Ρε εσύ βουγιούκα, είπαμε να σ' ανοίξουμε. Έγινε. Τι έγινε, τα γκρέμισες όλα, εσύ το προκάλεσες. Εγώ, έσπρωχνα την πόρτα. Έσπρωχνες πόρτες, έκανες αυτό και κατευθείαν μας κούνησες όλο το κτίριο. Μα Παναγιά, τέτοια και είμαι. Τι ποδαρικό έκανες, καλέ. Του πέτυχα. Αυτό και αν είναι ποδαρικό. Θα το θυμάστε. Για πάντα, κυρίες και κύριοι, Κατερίνα Βουγιούκα τράνταξε το σύμπαν με σεισμό. Με το που πάτησε το πόδι της στα στούντια του. Άντε μωρέ και εσείς, τι θέλετε, ένα χρόνο σαν όλους τους άλλους. Έτσι, ξεκινάμε 2018, θα είναι ρηξικέλεθο έτος. Εδώ μας γράφει ο φίλος μας ο Σταύρος. Άνοιξε ρε λέει τη Βουγιούκα λέει, τα κουνάει όλα λέει. Άντε λέει καλή χρονιά. Με υγεία, καλημερίζουμε το φίλο μας ο Σταύρο. Καλημερίζουμε το φίλο μας το Θανάση που λέει. Αναρωτιέται τώρα αυτός, ρε τι παίζει με τους σεισμούς. Καλά εσύ. Είναι οι λιθοσφαιρικές πλάκες που έρχεται μία πάνω από την λοιπόν, άλλη. Λοιπόν, τώρα μπήκα σε γνωστό site το οποίο αναφέρει την σεισμική δραστηριότητα στη χώρα. Δεν έχει περάσει ακόμα αυτό το σεισμό. Είναι αλλά τώρα. Έχει γίνει, γιατί και το γράφουν διάφοροι. Το γράφουν τώρα, αφού γράφτηκε, το γράφουν, έγινε. Αφού γράφτηκε στο Facebook και σε αυτά. Εσύ, εμείς είμαστε τόσο χάλια τέτοια ώρα. Δεν ξέρουμε αν έχει γίνει σεισμό ή κουνιόμαστε από μόνοι μας. Εγώ νόμιζα απλά. Ζαλίζομαι, ας πούμε, και έτσι. Η Κατερίνα έχει ζάλιμη στο κεφάλι. Προς το παρόν. Το κάνα hangover ακόμα, δεν το ξεπεράσαμε. Αλλά ναι, εντάξει. Ό,τι έχει ο καθένας. Κουνήθηκαμε, θα δούμε τώρα, θα βγάλουν. Έγινε πάντως. Ο τελευταίος σεισμός έγινε σε 6 παρατέταρτο στη Γάβδο. Στη Γάβδο. Γενικά κουνιέται σήμερα η χώρα, ε. Έχουν γίνει 9 σεισμοί στην ευρύτερη περιοχή του Κιλκής. Στο Κιλκής, ε. Ναι, από χθες το βράδυ από τις 12 και μετά είναι 9 σεισμοί. Μάλιστα. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Τι έγινε. Να γιατί κουνιόμαστε, τώρα το καταλάβαμε. Καλή χρονιά. Τι καλή χρονιά, αυτός είναι ακόμα στο 17 σίγουρα. Όχι, εντάξει. Χρόνια πολλά, ναι. Τα άλλαξε. Καλή χρονιά, βρε. Μάστορα, δεν ήθελα να τον πω. Πολλά καλά. Είμαστε καλά, εσύ πώς είσαι. Να, εδώ στο πορτοχρονιάτικο το ρεβεγιόν είμαι. Άλλαξες ή όχι ακόμα. Στο προηγούμενο. Τώρα που είναι από λίγο. Με το καλό. Δεν μου λες κατάλαβες ότι κουνηθήκαμε. Εγώ έφταγα, συγγνώμη παιδιά. Τι τα κάνεις εκεί, πάλι γης μαδιάμ. Χόρεψα ένα ζεμπέκικο και σύστηκε η γης. Όχι ρε μεγάλε να πούμε, τραντάχτηκαν όλα. Πού είσαι, πού κάνεις ρεβεγιόν ακόμα. Στο Λάκωμα από πάνω. Οπα. Ένα περίεργο, ένα μυστήριο, δεν το ξέρεις. Ναι, ναι. Και περνάμε καλά να. Είστε από εκεί, από την Κυριακή, είστε εκεί. Πρωτοχρονιά κάναμε το ρεβεγιόν, την αλλαγή. Αλλαγή, ακόμα, δεν είναι, δηλαδή ακόμα αλλάζετε το χρόνο. Τώρα κάτι φιλιά, κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Πήγα λίγο έξω να σας πάρω τηλέφωνο. Να είσαι καλά. Σε χαιρόμαστε που μας θυμήθηκε μια τέτοια ημέρα με το που ανοίξαμε και εμείς τα μικρόφωνα και κάναμε ποδαρικό στη νέα σεζόν. Ναι, εντάξει, ήθελα να πάρω πρώτος. Αλλά τι σε εμπόδισε. Άλλαζε το χρόνο. Ναι, άλλαζε το χρόνο ακόμα. Το χρόνο δράπησε πάνω στην αλλαγή να φτιάξει. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Μήπως το κούνημα αυτό τους έκανε λίγο τα ρολόγια αυτούς και τους τα μπέρδεψε. Χρόνια κανένα... πολλά, παιδιά. Καλή χρονιά να έχουμε, Μερκούρη. Πώς τη βλέπεις την κατάσταση. Τη βλέπω σε 9-5. Σε 9-5, θα τις ρίξουμε φέτος στις στροφές μας, ε. Όχι, θα τις αφήσουμε. Έτσι, μ' αρέσει να πούμε, μ' αρέσει η αισιοδοξία σου. Όλα καλά θα πάνε, πόλεμος θα γίνει, αλλά δεν πειράζει. Τι είναι αυτά που λες πρωί-πρωί είναι τώρα να πούμε, δεν θέλουμε τέτοια πράγματα. Τι πόλεμος θα γίνει. Τι θα γίνει τώρα, τι θα κάνουμε. Τι πόλεμος, ποιος είσαι εσύ και τα ξέρεις τώρα, Νοστράδαμος είσαι. Τώρα αφού τα λένε. Μήπως εννοείς λουλουδοπόλεμος. Καλά τώρα και εσύ βρουγκαρίζνα, αλλά εντάξει, επειδή σε βλέπω ότι είσαι να πούμε πολύ. Δεν μου λες θα έρθεις την Παρασκευή να μας δεις εκεί που θα παίξουμε να πούμε, να κάνουμε τις στροφές μας. Ναι, αρόδα, είναι σε ένα πονηρό, δεν το ξέρεις. Να σε πω κι εγώ τώρα. Πώς το λένε. Τι σε νοιάζει τώρα, δεν τα πούμε αυτά. Θα σε πω από μέσα μου να πούμε. Έρχομαι, είμαι ήδη εκεί. Είσαι έτοιμος να πούμε έτσι. Τελειώνουν τώρα οι γιορτές, τα κεφάλια μέσα. Δεν έχει τέτοια. Με και φώτα. Τι, μέχρι τα φώτα. Θα βουτήξεις πουθενά για το σταυρό, μην κάνεις κανένα τσουνάμι. Εντάξει, άμα χρειαστεί, βουτάμε κι όλα. Κατάλαβες τώρα τι έκανα, έτσι είπα κι εγώ ένα τέτοιο αυτό. Ότι... να, καμιά φορά, ξέρεις Μερκούρη μου, στις ημέρες μας το έχουμε ανάγκη όσο τίποτα άλλο. Όσο ποτέ άλλοτε. Το γέλιο. Κάστε καλά, παιδιά. Και σύρα γόρινα μου, ρίξε τις τροφές σου και πάρε σειρά τα άλλα. Πάρε τα φόρα να τα κρεμίσεις. Τσάω, τσάω. Μεγάλος Μερκούρης, ξεκινάει η χρονιά, σούπερ. Σωστά. Με παφούλια και Μερκούρη, δεν φοβάμαι τίποτα. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλή χρονιά. Επίσης... Πάλι καλά που δεν είπες, Μπάμπη, ότι ανέβασες την κυρία Καλιακούδα.
Από τις σκάλες. Τροπή. Γιούκα μόνο που δεν την είπες, κυρία Καλακούδα. Τροπή. Το σκέφτηκα, λέω τώρα να μπούμε στα σανσέρ και κάνει κανένα τέτοιο και μείνουμε. Όχι, εντάξει, το πήραμε το ρίσκο μας. Πήρα το τηλέφωνο μαζί μου να ειδοποιήσω την πυροσβεστική. Είχα και μόνο. Ουχ, δεν είχα μεγαμπάιτ. Η ομάδα Θωμάν τον είχε προβλέψει για αυτό το δρυμό. Είχε πει 9 Ρίχτερ, ναι. Ναι, ενισχύστε την ομάδα Θωμάν. Έτσι. Καταθέστε τα λεφτά σας στον αριθμό 666-665. Λοιπόν, είναι αμορτή. Αμορτή. Δεν μας έκανε το τελευταίο πλήριο. Εδώ φίλος μας ο Κωνσταντίνος μας λέει ένα πρωτάθλημα λέει, να πάρει ο ΠΑΟ και η Αθήνα αίσθησε και σεισμούς για να μην το δούμε. Καταγγέλει το αθηνοκεντρικό κράτος αυτή τη στιγμή. Αν θυμάστε πριν καμιά δεκαετία ήταν που βγαίνανε κάποιες φήμες ότι θα γίνει σεισμός και βγαίνανε κάθε απόγευμα στις πλατείες κάτω στην Αθήνα. Ναι. Και δίναν κανονικά ραντεβού, δηλαδή όποιος ήθελε κάτι, εκεί γινόντουσαν γνωριμίες. Ωραία είναι. Μετά έπρεπε να περιμένουμε τα capital control για να ξαναγνωρίσουμε. Εντάξει, όσο... Να ξαναγνωρίσουμε άνθρωπο. You know us better. Τώρα μπορεί να βρούμε μια άλλη αφορμή. Εντάξει, τώρα δεν είναι να παίζεις με αυτά. Να βρούμε κάτι άλλο να βρισκόμαστε, ας πούμε, πιο κοντά. Μας λείψανε οι συναισθιάσεις. Μας έλειψε και ο Λευτέρης. Με το που έπεσε στη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα, εξαφανίστηκε. Το έφερε βαραίος πλέον να είναι Ολυμπιακός πρώτος. Ίσως γι' αυτό. Ένα άπερα λερ. Έτσι. Να σε καλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά να έχουμε, φιλιά, τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα να μας περίμενε. Καλημέρα, μηδέν, καλημέρα. Καλημέρα, μπάμπι μου. Καλημέρα. Καλή χρονιά να έχεις. Και εσύ, και όλοι. Η μπαταρία μου τελειώνει, θα σε καλέσω αύριο να μιλήσουμε. Εντάξει, σε ευχαριστούμε. Γεια, φόρτι, τσάω. Το καλύτερο τηλέφωνο. Τι ωραίο. Θα σε παίρνω και εγώ να σου λέω. Επειδή τελειώνει η μπαταρία, θα σε πάρω αύριο να τα πούμε. Θα σε κάνω μια απάντητη, δεν έχω μονάδες. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνουμε. Καλά, εντάξει. Πάμε δυνατά. Στα παρά 20 καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Μήπως μιλάμε με το Ρόντο. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι η Ιεράπετρα. Καζανεύουμε. Μήνα Γενάρη. Το καλοκαίρι, ξέρεις τι σημαίνει καζανεύω. Τα καζάνια με τα τσίπουρα και με τις ρακές, όχι. Ρακί, ναι, yeah. Ρακί. Το Σεπτέμβρη πατάμε τα σταφύλια με μύκητες στα πόδια για να βγει σωστός ο μούστος, ναι. Μυκηταρισμένος. Τι εννοείς, να παθαίνουμε πρώτα μυκητία στα πόδια και μετά και το μετά πατάμε. Οπωσδήποτε, πρέπει να κάνεις προετοιμασία γι' αυτό, όπως κάνουν οι ποδοσφαιριστές. Ναι. Προετοιμασία, πρέπει να μην πλύνεις τα πόδια σου για 6 μήνες. Βγάζεις το μύκητα, μετά πατάς το σταφύλι, ναι. Βγαίνει ο μούστος μέσα στο μύκητα και η ρακή που βγαίνει μετά είναι αλφα. Σίγουρα. Έχει μέσα έτσι όλο το τέτοιο. Το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού εκεί, ιδίως κάνει ένα πάτημα καταπληκτικό. Δίνει την άμα σου περιγράψει τώρα πώς είναι το δάχτυλο του ποδιού μου. Χαστό, όχι, πρωί. Θέλεις, μπορώ να σου στείλω φωτογραφία. Τι κάνεις, πώς είσαι, πώς περάσαμε. Δεν έκανα απολύτως τίποτα, έπινα και κοιμόμουν. Αυτό. Στο πνεύμα των ημερών. Όλοι είμαστε στην ίδια κατάσταση. Τι άλλο να έκανες, Δεν έκανα απολύτως τίποτα, δηλαδή πραγματικά απορώ τι κάνουνε. Δηλαδή βλέπω να πούμε selfies στο Μαρκής, βλέπω selfies σε ροκόμπαρα, σε πιτσόμπαρα, όχι πιτσόμπαρα, όχι. Μόνο αυτό δεν είναι. Τι βγει άλλο, καλημέρα σας κυρία Βουγιούκα, καλή χρονιά. Τι βγει άλλο κάνουνε εκεί πέρα, δηλαδή αφού ξέρουνε παιδί μου ότι την κόμμενα απέναντι δεν θα τη φάνε. Πήγαινε σπίτι σου από την αρχή να ρίξει μια παχιά να ησυχάσει. Ωπα, μιλες έτσι τώρα, πρέπει να σε παρακαλώ τώρα κι εσύ. Μα δεν πρόκειται να τη φάνε, ας το πήγαινε. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις τώρα, ας πούμε τώρα. Μα δεν ξέρεις γι' αυτό. Έχω βγει έξω και ξέρω, άσε με τώρα. Ανακτισμένος εδώ με το 2018. Όχι, στο 2018 θα έρθουμε πιο κοντά. Θα είναι ένα έτος που θα έρθει πιο κοντά ο κόσμος. Το προβλέπω. Καλά, εσύ είσαι αισιόδοξος άνθρωπος. Εντάξει, τι λοιπόν. Πολύ καλή χρονιά να έχετε. Έτσι, και εσύ επίσης. Ελπίζω το 2018 να μην βγουν οι άνθρωποι έξω. Αμαρτία. Είναι έξω, χαμένοι από τη ζωή τους είναι. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Λοιπόν, αυτά. Έγινε. Καλό βράδυ, φιλιά, καλή ξεκούραση. Φιλάκια. Τσαου, να μην βγει ο κόσμος έξω.
Ανοίγτε τα τρελάδικα, λέω εγώ, να βγει ο κόσμος έξω. Καλημέρα στη γραμμούλα. Είμαι και εσείς. Δεν αντέχω σήμερα, θα την παρατήσω την εκπομπή. Κρεμίστηκε κανένας φούρνος για να βγουν όλες αυτές οι γραμμές απανωτά σήμερα? Είναι πανδησία. Τέτοια μέρα, τέτοια λόγια. Έτσι θα είναι το 2018, κυρίες και κύριοι. Ξεκινάμε όσο καλύτερα γίνεται. Πού σε βρε, αγόρι μου, Ετεοκλήση? Τι κάνει, τι? Είμαστε πολύ καλά, εσύ? Καλή χρονιά, βρε. Χρόνια πολλά, ότι αγαπάτε, καλή υγεία να έχουμε, ρε παιδιά. Και σε σένα και στη κοπέλα σου και στα πεθερικά σου. Κύριε Μπάτμαν, πριν το παλικάρι που έλεγε ότι πατάνε το κρασί με το μη κοιτά. Ναι. Άμα, με το μη κοιτά, άμα δεν κοιτά, πού θα δει που θα πατά. Αχ, βρε χαριτωμένο. Είσαι εύθυμος, μας τα λες αυτά εδώ και προκαλείς, ας πούμε, έτσι, μια ευθυμία. Ναι, τι να κάνουμε. Περάσετε καλά, κάνατε πρωτοχρονιά, κάνατε ρεβεγιό. Κάναμε. Εντάξει, στο σπιτάκι κουκουλωμένοι εκεί με τα σκεπάσματα, πώς αρρώστησα, εγώ δεν κατάλαβα μετά από όλα αυτά. Αρρωστήσατε? Ένα αλαφρύ συναχάκι έχω. Γιατί, κύριε Μπάτμαν? Έλα μου ντες, δεν ξέρω. Δεν έπρεπε να το επιλέξετε. Εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Εσύ πώς πέρασες? Εγώ πέρασα τέλεια, πήγαμε στους γονείς της κοπέλας μου και κάνε γαλοπούλα με γέμιση με κάστανο και καρύδι. Τώρα πρωτοχρονιά, τα Χριστούγεννα τα τρώμε αυτά. Εμείς φάγαμε, είχε περισσέψει. Και είπατε να τα κάνετε αυτό, ναι, μάλιστα. Πάλι στα πεθερικά πήγες, ρε. Πάλι στα κοιμά, κουκουνάρι, κάστανο και σουκωτάκι. Παιδί μου, τι είναι αυτά, πρωί-πρωί. Μάλιστα. Ήταν πολύ ωραία. Ναι. Και είχε και χαρτοπετσέτες διπλωμένες σαν κύκνο. Ήταν Άγιος Βασίλης οι χαρτοπετσέτες ή απλές? Ήταν με έλατο. Οριγκάμι τα λένε αυτά. Ήταν οριγκάμι, ναι, ακριβώς. Ναι. Μάλιστα. Είδες που ξέρω και εγώ μερικά πράγματα. Αφού είστε κλασάτος, κύριε Πατρός, σας ξέρω εγώ εσάς. Έτσι, μάλιστα. Του παίζετε λαϊκός, αλλά πάτε ρόλο σαν κλασάτος, ρε παιδί μου, εντάξει, okay. Πάνω στη Φλόρινα, αυτές οι χαρτοπετσέτες ξέρεις πόσες λένε, φίλε μου, Ετεοκλή? Μην είναι βρισιά, κύριε Πατρός. Όχι, ρε παιδί μου, επειδή πάνω στη Φλόρινα εκεί. Πήγα και έφαγα και εγώ. Πήγα και φάγα και εγώ στον Αρκτούρο και είχαν διπλωμένες έτσι και τις χαρτοπετσέτες. Τις Origami Bear. Τις είχαν αρκουδάκια. Μόνο εσύ. Κρίμα, κύριε Μπάτμαν, άλλο κακό να μην μας βρει. Τι να κάνουμε, 2018 ξεκινάμε έτσι έθιμα. Ξέρεις, το είπα και πριν και σε άλλους ακροατές, έχουμε ανάγκη, ρε παιδί μου, έτσι να. Origami Bear. Πρωί. Πρωί και εσύ να πούμε. Αφού προκαλείτε τώρα, συγγνώμη. Κυρία Βουγιούκα, εσείς θέλω να με υποστηρίξετε λίγο. Εγώ, κυρία, δίπλα σου θα σταθώ. Εσύ που είσαι τώρα, είσαι ακόμα στα πεθερικά? Είμαι στα πεθερικά, βγήκα λίγο στην ταράτσα να κάνω λίγο γυμναστική το πρωί, γιατί δεν μπορούσα να κατέβω στο λευκό πύργο. Σωστό, δεν πήραμε και κανένα κύπελο, νωρίς είναι ακόμα. Και κάνω διατάσεις τώρα. Μάλιστα. Κάνω λίγο επιτόπιο, πώς το λένε. Επιτόπιο. Επιτόπιο αυτό. Ναι. Εσύ το ξέρεις αυτό το επιτόπιο τώρα, εμείς. Ματάκι, κύριε Πατμό, λίγο να φύγουν οι τοξίνες τώρα των Χριστουγέννων και των γιορτών. Φάγαμε πάρα πολύ σε τα μοσχαρίες χάρτα. Έφρε και εσύ τώρα, φάγες πάρα πολύ. Κύριε Πατμό, οριγκάμι το κάναμε, γι' αυτό σα λέω. Εντάξει. Το σεισμό τον αισθάνθηκες τώρα, λίγο κουνήθηκες καθόλου εκεί στο. Πού είσαι, είπαμε. Εδώ στη Θεσσαλονίκη με την κοπέλα μου. Με την κοπέλα σου, ναι. Μάλιστα. Τον αισθάνθηκες, κουνήθηκες? Λίγο, ναι. 4,8 ρίχτες. 4,8, στις 6:24. Ήτανε στην τόση. Πάλι στη γνωστή περιοχή του Κίλκες. Να σε καλά, Ετεοκλή μου. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, παιδιά. Χαρήκαμε που σε ακούσαμε. Χαρούμενοι, ναι. Να κάνετε οριγκάμι και ό,τι να γίνει θα γίνει. Ο γέγονε. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Καλώς τον να. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. 5,1. Άλλος δίνει τώρα εδώ, πού το είδες αυτό? Εμείς βλέπουμε. Ζούγκλα. Στη ζούγκλα.gr. Είναι τόσο δυνατός, ρε παιδιά. Είναι δυνατός σεισμός. 6,24. 6,24. Στις 6,24 το πρωί, ό,τι να είναι, λέω. 6,24. Δεν θα ζούσαμε. Το ίδιο επικέντρο που είχαμε και το βράδυ μεταξύ των Λινών, Κερκίνης και Δοϊράνης. Σημειώθηκε. Εγώ κουνιόμουν και ακούγα εσένα που το έλεγες. Δεν κατάλαβα. Μέσα στον ύπνο δεν κατάλαβα. Ξύπνησε πολλοί κόσμος. Ξύπνησε και η φίλη μας η Έλισσα τώρα. Μας στέλνει ότι ξύπνησε πιο νωρίς από το ξυπνητήρι. Και αυτό είναι ευτυχία. Χαμήλωσε ρε πάλι το ραδιόφωνο μας εκεί. Πάλι δυνατά είναι. Πώς δεν είναι, αφού κάνουμε αντιλάλους. Εδώ είναι να λέμε τώρα τα αυτοκίνητα που εμποδίζουν κάθε φορά. Τι να κάνουμε. Ναι, ξύπνησε αρκετός κόσμος. Εντάξει, παρακολουθούμε το φαινόμενο. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Απολύτως τίποτα. Ας ελπίσουμε να είναι αυτός ο κύριος σεισμός, να είναι η βασική εκτόνωση και να προχωρήσουμε στην. Ήταν δυνατό,
Ήταν. Κουνήθηκαμε, ρε παιδί μου, αυτό αισθάνθηκα. Κουνήθηκα και εγώ από τη θέση μου. Στην αρχή νόμιζα ότι απλά είχα hangover. Ότι αυτό τη ζαλάδα και τέτοια. Τι έκανε. Εντάξει, τώρα τίποτα. Αλλά είχα από τι προηγούμενε ημέρε. Τι να κάνουμε, κουβαλούσαμε ένα τέτοιο. Εσύ τι έκανε, πώ πέρασε την. Bar crawling. Α, βγήκε έξω. Για δώσε, ρεπορτάζ από τη νύχτα. Τι συνέβη. Εγώ τα βλέπα στα Facebook αυτά όλα. Εγώ δεν έκανα κανένα tag. Δεν έκανε tag. Πέρασε εγκόκνητο. Δεν ήθελα. Μάλιστα, μάλιστα. Πέρασε καλά, το ευχαριστήθηκες. Εντάξει, μπορεί καλά, ήταν. 7 η ώρα γύρισα. Α, τι να κάνεις, την παραμονή, την παραμονή. Ναι, παραμονή. Παραμονή, δηλαδή παραμονή προς αυτό. Την Κυριακή το βράδυ, δηλαδή. Κυριακή βράδυ, ναι. Ωραία, ούτε Σπύρο Παπαδόπουλο δεν είδαμε, 12 η ώρα. Εγώ την ΕΡΤ έβλεπα. Α, τι είχε η ΕΡΤ. Ένα ωραίο προγραμματάκι είχε. Δηλαδή. Αναδρομή στο τραγούδι. Αναδρομή. Σεργιάννη στο πεντάγραμμο, δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, μάλιστα. Δεν ξέρω αν δω η Γλετζού ή η Κατερίνα μας. Ναι. Κανείς μπάρα από αυτό. Έκανα τίποτα. Τίποτα, Νάτι. Μαζί μου είσαι. Εντάξει. Και τι έβλεπε, Κατερίνα. Η τελευταία μου έξοδο ήταν στο Ρόβερ, για να καταλάβει. Θα παίζουμε κι εμεί και η δικιά μου τελευταία έξοδο. Έβλεπα. Τι έβλεπα. Αυτό. Πώς θα περάσαμε. Α, ξέρω τι έβλεπα. Τι έβλεπες. Καλύτερα να μην το πούμε. Κάνα όνειρο κοιμόσου. Κάνα NBA θα έβλεπε. Κάνα τέτοιο, κάνα μυστήριο την κόβω εγώ αυτή. Πονηρό. Κανένα πονηρό δεν το ξέρεις. Δώσε μια ευχή για το 2018, τι πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Μια ευχή να δώσω. Ευχή, κάτι ρε παιδί μου. Να έχει δουλειά ο κόσμος. Καλό, ναι. Θα έχει υγεία. Εντάξει και αυτό. Δουλειά βασικά για να κόβει λίγο επειδή. Ναι, ναι. Άμα έχει δουλειά θα ξυπνά. Αλλά δουλειά να είναι. Ναι. Κοίταξε, υπάρχουν δουλειές και δουλειές. Άμα διοριστούν όλοι στο δημόσιο, δεν θα μας ακούνε εμάς. Θα ξυπνάνε, ας πούμε, 9 η ώρα θα πηγαίνουν στη δουλειά. Σωστό και αυτό. Αποθηκάρι. Κανονική δουλειά. Ναι, κανονική και πάλι. 6 ώρα το πρωί δεν είναι και πολύ κανονικές δουλειές. Λοιπόν, να βρει ο κόσμος δουλειά. Σεκιουριτάς, αποθηκάριος, οδηγός, τέτοιες ώρες ποιοι δουλεύουν. Σε άλλα ραδιόφωνα που πάνε 7 η ώρα, ναι, και πιάνουν να ακούνε εμάς τουλάχιστον 6-7, τέτοιες δουλειές να βρίσκετε, παιδιά, που να βοηθάνε εδώ στο να μακρεημερεύει το ραδιόφωνο. Να σε καλά, Κρισμού. Άρα, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. 2-31-0-287-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι, αποστολή στο 54526. Και λόγω επειδή στα ίντερνετια και εκεί μας βρίσκεται και μας λαϊκίζεται, κουνηθήκαμε με το ξημέρωμα, με το ξεκίνημα μάλλον της χρονιάς ραδιοφωνικά. Τα χορέψαμε εδώ τα τσιφτετέλια μας, ίσως κάνουμε ρεβεγιόν έτσι το δικό μας. Δεν είναι κακό. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά, τώρα θα δούμε πώς θα πάει το πράγμα. Δεν έχουμε και κάποιον να βγάλουμε τέτοια ώρα, ποιο να πάρεις τώρα να τον πεις τι έγινε και τι να γίνει. Και ρεπορτάζ από την Δοϊράνη. Αν μας ακούει κάποιος φίλος από εκείνη την περιοχή όπου... Κατά στελέχη του Ολαμπαουτάρης που κατοικοεδρεύουν εκεί. Εκεί είναι. Ένα από τα διάφορα. Σιγά μην ξυπνήσαν αυτοί. Εντάξει, μπορεί να μην έχει κοιμηθεί ακόμα. Δεν υπάρχει αν περίπτωση. Αν έχει κανένα NBA μπορεί να το βλέπει. Λες. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξυπνήσει. Ξυπνήσαν στη Θεσσαλονίκη και δεν ξυπνήσαν εδώ. Αν μας ακούει κάποιος από εκεί από το... εστιακό μέρος, τέλος πάντων, πώς να το πω, από το επίκεντρο του σεισμού, περισσότερο να μας πάρει τηλέφωνο, μας πει πώς κουνήκει και τι να πει. Και όλα, ξυπνήσαμε εδώ, κουνηθήκαμε αυτό, το να τ' άλλο. 4,8, άλλοι το δίνουν, λέει 5,1. Εντάξει, πάντα σε ό,τι και να είναι αρκετό, το καταλαβαίνεις. Ήτανε δυνατός, ήτανε δυνατός και τον αισθανθήκαμε και κουνηθήκαμε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, αυτό θα είναι, δεν ξέρω ότι να είναι. Εντάξει, με αυτά τα πράγματα δεν μπορείς να λες τίποτα, ας πούμε. Αλλά εντάξει, περιμένουμε τώρα. Τι να πούμε, 2018, δυνατά, έτσι θα είναι χρονιά. Σούπερ! Το βλέπουμε. Θα είναι super, χρονιά super, που θα συνταράξει η θέμελα. Τα πάντα. Πλάκα κάνεις. Και τα τέτοια. Εσύ πώς πέρασες, Κατερίνα μου, δεν πάρα το είπαμε καθόλου. Σου είπα, τελευταία μέρα που βγήκα ήταν η Τετάρτη το βράδυ. Ναι. Δεν ξαναβγήκα άλλο βράδυ. Έκανες, τι να κάνεις. Να, νομίζω ότι γύρω στις 7 συμμαζευόμουν και στο σπίτι. Όχι απλά δεν βγήκα. 7-7.30 γυρνούσαμε πίσω. Τα άφαγες τα σουβλάκια σου όμως την παραμονή. Δεν τα άφαγα. Λοιπόν, έφυλες... πήγα εκεί που πήγα. Ναι, ναι, ναι. Βγήκαμε σέλφι με τον Πασχάλη. Αυτό βγήκανε για να πάνε σέλφι με τον Πασχάλη. Ναι. Ξέραμε ότι θα είναι ο Πασχάλης εκεί. Ναι. Πήγαμε, βγήκαμε φωτογραφία μαζί του. Στη στείλαμε. Ναι. Ήπιαμε ένα κρασί, είχε πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ κουβούρα. Παντού έγινε σφαγή, λέει τώρα. Σηκωθήκαμε, ναι, φύγαμε, ναι, και πήγαμε σε γνωστό γυράδικο και φάγαμε ένα σαντουιτσάκι, να, γιατί πεινούσαμε. Πού να παίρνουμε, καλά, κοιτάξτε, πού να... Ποιος να πρωτοφάει τώρα με αυτή την τσίκνα και με αυτό ακριβώς το τέτοιο. Μέσα και περιμέναμε στο σπίτι κόσμο
Την Κυριακή το βράδυ. Ήρθε μαγείρευα. Κόσμος. Ναι, μαγείρεψα. Ναι. Πέτυχε πάρα πολύ το φαγητό. Τι μαγείρεψε, τι μαγείρεψε. Έκανα ελασσονίτικο. Που είχαμε την απορία τι είναι το ελασσονίτικο. Άκου τώρα εδώ, πού σου ήρθε αυτό να πούμε. Ο Κρεοπόλης μας ναι. Έχει ελασσονίτικο. Έχει ελασσονίτικο, είναι από την Ελλάδα. Και πήρα το δοκίμασα. Ε, πάρ' το κόρη μου. Είναι εξαιρετικό. Ναι. Μάλιστα. Θα σου κάνω. Το κάνεις αυτό με λαδόκολα μέσα, το τύλιξες τέτοιο τύπο. Το έκανα διαφορετικά. Μάλιστα. Το έψησα πρώτα στην κατσαρόλα με λαχανικά και μετά το έβαλα στο φούρνο μαζί με το ζουμάκι με τα λαχανικά και πατάτες και γλυκοπατάτες και έκανε και η Χριστίνα σουφλέ. Πα, παιδί μου, τι ώρα περάσατε, πού να πας μετά αυτό και τέτοιο. Ναι, θα μας ακούει κανείς άλλος. Τρεις ώρα κοιμηθήκαμε. Καμιά ενημέρωση για το σεισμό και εμείς λέμε για τις γλυκοπατάτες και το ελασσονίτικο. Είναι πάρα πολύ καλό το ελασσονίτικο. Όποιος πάρει και θέλει πληροφορίες πώς να το μαγειρεύσει, να απευθυνθεί. Α, μη σου πει, έλα και να δοκιμάσαμε. Να πας και στον χώρο, να σε κληρώσουμε. Να με κληρώσετε για ένα μαγείρεμα. Κληρώνουμε μια βουγιούκα, έρχεται στον χώρο, σας μαγειρεύει ελασσονίτικο. Κληρώσουμε μια Χριστίνα με ένα σουφλέ. Ναι, κάνει και το κορίτσι σουφλέ. Έκανε γλυκά. Α, ωραία τα περάσαμε. Είμαστε με δύο βασιλόπιτες σπιτικές στο σπίτι. Τρώμε όλη την ώρα, κοντεύουμε να σκάσουμε. Χαρτιά τέτοια, αυτά κουμάρια δεν παίξατε. Κουμάρι παίξαμε με την περσινή χρονιά. Με τη φετινή δεν παίξαμε. Ναι, γιατί αυτό. Άμα μου έλεγε ότι δεν παίζατε και καθόλου όλα τα κουμαρόσκυλα εκεί μαζί με εμένα. Μα το παίξετε και μη μου άπτω ότι εμεί τίποτα αυτά δεν τα ξέρουμε. Α, όχι, ο άλλο ήρθε πριν παίξουμε σε σένα. Το σου έλεγα δεν στο είπε ο Γιάννη. Ναι, ήρθαν, άσχα. Παρασκευή παίξαμε. Κάτι κάνανε. Το έθιμο ρε παιδί μου. Για το καλό. Για το καλό, για το καλό. Δεν έχω παίξει. Έπαιξα ένα κίνο χθε, μισό ευρώ. Τίποτα. Γενικά, εντάξει, δεν ήμουν και με παρέα μπροστά να. Κουμαροπαρέα. Κουμαροπαρέα. Ναι, έχω να παίξω, θα ήθελα. Έχω να παίξω και πόκερ πάρα πολλά χρόνια. Εντάξει, θα σε καλέσω. Κανονίστε κανένα πόκερ. Άσε τώρα με τον άλλον εκεί. Θα μα αρχίσει εκεί τι διαλέξει το έτσι αυτό. Και... Απ' όλα. Ναι, παιδιά, μην βρεθείτε σε παρέα που παίζουν πόκερ και είναι κάποιοι οι οποίοι υποτίθεται ότι. Παιδιά, ξέρουν τα πάντα. Ναι. Δηλαδή σε αυτή την παρέα που παίξαμε εμεί την Παρασκευή ξέρουν τα πάντα. Ναι, αλλά ξέρει τι κάνουν. Εκνευρίζονται με εμά που δεν ξέρουμε και μετράμε αυτό και λέμε τώρα εδώ τι έχουμε τη φίλο. Καλά, εντάξει, δεν του ξέρω. Έχω κάτι δικού μου. Δεν μιλάω για του δικού μου. Δεν μιλάω για του δικού μου. Μιλάω για του δικού μου. Θυμόμαστε τέλος πάντων. Α, είδα και του δικού σου. Πού? Τα νέα μας λέμε τώρα. Έβγαζε βόλτα το λάκι. Εντάξει, οκ. 2-31-0-27-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Λόγω επειδή και στα ιντερνέτια και στα Facebook και εκεί βρισκόμαστε και ανταλλάσσουμε. Πληροφορίες και τα νέα μας και το πώς περάσαμε, τι θέλουμε από τη νέα χρονιά, τώρα ξεκινάει. Σιγά σιγά έχουμε και τα ποδόσφαιρα, αρχίζουμε και μπαίνουμε επιτέλους. Μπαίνουμε σε αγωνιστική δραστηριότητα, είχαμε και καλαθόσφαιρα. Ναι, το μπασκετάκι. Δεν ξέρω ποιος ασχολήθηκε τώρα, 30-31. Ο ΠΑΟΚ υπέστη μια πολύ βαριά ήττα στο Λαύριο. Καμιά κοσάρα έφαγε στο κεφάλι, πόσο. Ναι, μπόλικους. Μπόλικους πόντους. Ο Παναθηναϊκός γλίτωσε το έμφραγμα. Στο παρακάτι, ο Άρης. Άνετη νίκη. Άνετη νίκη, επίδειξη δύναμης και πλέον απεμπλάκι από οποιαδήποτε σκέψη. Ναι, από αυτά κάποιοι, έτσι, τα αούα, τα ζώρικα που είχαν. Εντάξει, ναι, γιατί άμα ερχόταν κανένα σου πω κάτι, άλλο. Δεν τέτοιο. Είχαν άδικο μεταξύ μας. Δηλαδή η ομάδα ξεκίνησε με τις καλύτερες προοπτικές από την πλευρά της ομάδας. Δηλαδή με επιστροφή του Παναγιώτη Γιαννάκη, με μια συμφωνία πρώτων πυλών με Τούρκους επενδυτές. Ναι. Και από όλα αυτά που περίμεναν δεν έγινε τίποτα. Με νίκη επί του ΠΑΟΚ στο κύπελο. Ναι, δηλαδή πολύ, ξεκίνησε πολύ καλά η χρονιά. Και από αυτό που περιμέναν δεν έγινε τίποτα και ο κόσμος τώρα ζορίστηκε. Ζορίστηκε, λίγο ζορίστηκε και η ομάδα. Ζορίστηκαμε και εμείς σπίτι. Ζορίστηκε όλος ο κόσμος, έπαιζε με τα τρίκαλα. Τέλος καλό, όλα καλά. Ο Άρης επικράτησε 19 πόντους, επικράτησε άνετα 82-63. 82-63. Ναι, ναι. Ο ΠΑΟΚ ιτήθηκε 90-72 από το Λαύριο. Ο Παναθηναϊκός κέρδισε στον πόντο τον Κολοσσό τελευταία. 71-72, από τον οποίο ο Κολοσσό έχανε για... στην τέταρτη περίοδο. Θα σου πω την αλήθεια, ήμουν σε ένα προποτζίδι. Ναι, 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 τα μισθέ. Ο πειρασμός μου χτύπησε την πόρτα, αλλά δεν απάντησε. Εντάξει. Ο Παναθηναϊκός είναι ο μοναδικός αίτητος, Να, ακόμα ναι. Παραμένει. Ναι. Φάρος, τι είχαμε, Ολυμπιακός Πανιώνιος άνετα 87-65. Κόρυβος Προμηθέας 78-71. Ήταν έκπληξη ο Προμηθέας, ο οποίος ήταν πολύ ψηλά. Ναι. Ρέθυμνο Κίμη 83-73 και ΑΕΚ Γυμναστικός Σύλλογος Φάρος 106-79. Και βαθμολογία Παναθηναϊκός, για δώστε να. Βαθμολογία περίμενε να ανοίξει. Λοιπόν, Παναθηναϊκός 20 βαθμούς, Ολυμπιακός 18,
Λαύριο 17. Να το Λαύριο από το πουθενά, ακριβώς. Ναι. ΠΑΟΚ και Προμηθέας και ΑΕΚ 16. Κολοσσός 15. Ρέθυμνο, Γυμναστικός Λάρισας Φάρος, αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω τώρα τι είναι. Γουσουλουφού. Ναι, ναι, Κόρυβος και Άρης 14. Κίμη 13. Τρίκαλα 12. Και ο Πανιώνιος τελευταίος με 11 και μία νίκη. Τι μας θέλανε αυτοί τώρα, παίζανε πρωτοχρονιάτικα και πολύ ασχοληθήκαμε. Ναι. Νομίζω ότι το παρακολούθησε κανένα αυτά τα παιχνίδια. Όλο το μυαλό του είχαν πώ θα πάνε έξω να. Τι θα φάνε, τα σουβλάκια, τα τέτοια, τι τσίκνε, το έτσι, το αλλιώ του. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε το μικρό μα διαλυματάκι για να έχουμε και χρόνο για το, για το υπόλοιπο τη εκπομπή, για το δεύτερο μέρο δηλαδή. Θα έχουμε έρευνε, ναι, τι να κάνετε, πώ να αποφύγετε, πώ να σωθείτε. Πώ να αδυνατήσετε. Και από αυτό το κακό είναι... που θα σα βρει και τέτοια. Και αυτό είναι ένα ζήτημα, πώ να χάσετε τα περιτά κιλά κάποιοι. Δεν έχουμε περιτά κιλά. Βρήκα 8 τρόπου να. Να ξεπεράσουμε, να χάσουμε θερμίδες, Κατερίνα μου, ναι. Χωρίς να χρειαστεί να γυμναστούμε. Ψάχνω πάντα την καταπληκτική. Θα τα πούμε όλα αυτά μόλις επιστρέψουμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο Λόγο Επειδή. Μείνετε συντονισμένοι. Χρόνια καλά, χρόνια πολλά. Φέτος θα είναι η χρονιά μας. Το αισθανόμαστε, κυρίες και κύριοι. Έτσι όπως ξεκινήσαμε. Ταρακουνημένοι. Γιατί ταράζουμε τα λιμνάζοντα νερά των Ερτζιανών. Η νεότερη ενημέρωση που έχεις, Κατερίνα, είναι ότι έγινε και δεύτερος σεισμός στις 6:28, 3,8 της κλίμακας Ρίχτερ. Και πριν από λίγο βγήκε ο κύριος Παπαζάχος στην ΕΡΤ, ο γνωστός σεισμολόγος, ο οποίος ανέφερε ότι αυτός που έγινε στις 6:24, που ήταν 4,8, ναι, είναι ο κύριος σεισμός, αλλά θα υπάρξει και σεισμική ακολουθία, οπότε να είμαστε λίγο προετοιμασμένοι για κάποια ταρακουνήματα, να μην πανικοβληθούμε. Σε καμία περίπτωση. Έτσι κι αλλιώς. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ειδικά στο σεισμό, ο πανικός δεν είναι καλός σύμβουλος. Το αντίθετο ακριβώς. Να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας και να αντιμετωπίσουμε με σύνεση το φαινόμενο. 2-31-0-287-38, τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή στα ιντερνέτια και εκεί βρισκόμαστε και συνδιαλεγόμαστε. 2018 μπήκε. Δεν ξέρω πώς σας μπήκε αυτό που λένε, πώς να μας μπει το έτος. Τι κάνατε, πώς περάσατε, αν ξεκουραστήκατε. Νομίζω ότι ο κόσμος σιγά σιγά θα επανέλθει σε ρυθμούς. Ακόμη είμαστε σε ένα μεθεόρτιο. Ναι, είναι και αυτό που ήταν Κυριακές, ανοιχτή η αγορά, δούλευαν οι περισσότεροι. Σήμερα δεν δουλεύουν τα εμπορικά καταστήματα. Σήμερα δεν δουλεύουν, δουλεύει μόνο το δημόσιο τομέας. Ναι, βεβαίως. Δουλεύει ο δημόσιος τομέας και οι τράπεζες. Και οι τράπεζες, εντάξει, και όλοι οι υπόλοιποι. Και εμείς δουλεύουμε, ναι. Κανονικά είμαστε εδώ. Γενικά δεν δουλεύουν όσοι ήταν ανοιχτά τις δύο Κυριακές. Τρεις Κυριακές ήταν, δεν ήταν απλά δύο. Ήταν οι δύο παραμονές και η μία ή καθιερωμένη σε αυτές τις περιπτώσεις. Πριν τα Χριστούγεννα. Καλά κουράγια σε όσους επιστρέφουν τώρα στις εργασίες τους. Αν και καθώς ερχόμουν από τη σούπερ μάρκετ, περνούσε, ήταν απ' έξω οι εργαζόμενοι και περίμεναν να ανοίξουν για την απογραφή. Έχει απογραφή, άσε τώρα, είναι χειρότερα. Σου λέει καλύτερα να ανοίγαμε. Είναι δύσκολο. Πάρε, γράφε, κάνε, ράνε, δεν πρέπει να σου ξεφύγει τίποτα. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Ελπίζουμε να περάσετε πάντως καλά, λίγο να ξεκουραστήκατε, λίγο να χαλαρώσατε. Γιατί έρχουμε μπροστά μας, ρε παιδί μου, πολύ πράγμα. Τώρα, άμα σκεφτείτε και τι πήραμε και τα κιλάκια μας και κάτι, τι την ασυδοσία την παραπάνω. Δεν πήραμε. Και εγώ δεν είναι αυτό. Δεν. Νιώθεις ανάλαφρος. Νιώθω ανάλαφρος. Νιώθω ότι έχασα, παιδί μου. Έχω κάνει το ακριβώς το αντίθετο. Εσύ αρρωσταίνεις κιόλας. Άσε εδώ, τι να είναι, ρε παιδί μου, τι να είναι. Όλα λάθος. Όλα λάθος σε κάθε περίπτωση. Εντάξει, πλακωνόμαστε τώρα εδώ. Θα ξανά τσάγια, θα γυρίσω σπίτι πάλι τσάγια. Ναι. Πάλι αυτό, πάλι τα το ένα. Τα πράσινα χαπάκια άκουσα. Τα μνημόνευσες πρωί. Καλά, ναι. Ξέρεις, θα φέρνω αυτή την ωραία επινηλία. Κάτι θέλω. Μας λείπει. Μας λείπει, εννοείται. Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν όμως κάποιοι τρόποι. Τώρα μην αγωνόμαστε να πάμε στα γυμναστήρια αυτό το καλοκαίρι. Όχι, τα γυμναστήρια δεν μας ταιριάζουν. Είναι μακριά. Σαν ιδιοσυγκρασία. Ναι, έτσι ακριβώς. Καταδικάσουμε τα γυμναστήρια από όπου και προέρχονται. Ναι, δεν είναι για μας. Ναι, αλλά υπάρχουν, λέει, ρε παιδί μου, σύμφωνα με έρευνες τώρα. Εγώ θα σου δώσω σήμερα την έρευνα, Κατερίνα μου, γιατί κάτσα με ανησυχούσε το αυτό το ζήτημα και κάτσα και το έψαξα. Πώς θα χάσεις τα κιλάκια. Πώς θα χάσουμε κάποια κιλάκια με τρόπους αλλοτινούς πέρα από αυτούς τις. Εναλλακτικούς. Ναι, ναι, κάθε αυτό ασκήσεως λοιπόν. Νούμερο ένα τρόπος είναι 8 τρόποι. Ναι. Οι θερμίδες που χάνουμε είναι τύπου 10 θερμίδες ή χάνουμε. Μπορεί και παραπάνω. Εντάξει, 10 θερμίδες είναι λίγες. Ό,τι χάσει ο καθένας. Τώρα, αν το κάνεις, όταν το ασκήσεις σε πάρα πολύ μεγάλη έκταση, μπορεί και να σου βγει παραπάνω. Ναι. Ξεκινάμε με ένα πάρα πολύ καλό. Που το κάνουμε σχεδόν όλοι μας και είναι ανέξοδο. Ναι. Τραγούδι, λέει, στο μπάνιο.
Ναι. Θα μου πεις πρέπει να κάνεις μπάνιο πρώτα. Ναι, το κάνουμε άρα, ότι κάνουμε ναι. μπάνιο. Ναι, κάνουμε μπάνιο. Ξεκινάμε, μπείτε ναι. μέσα στην μπανιέρα, κύριε και κύριοι, θα χάσετε... Θερμίδες. Ναι, ναι. Τραγούδι, ό,τι θέλουμε, τύπου εγώ μπαίνω, τραγουδάω Καζαντζίδη ή πρέπει να τραγουδήσω Μαρία Κάλλας. αυτό δεν έχει διευκρινιστεί, δηλαδή. Βλέπεις. Είναι ελπίση. Δηλαδή, εγώ αν μπω μέσα και πω Φίλιππο Πιάτσικα, Μπαμπιστόκα. Χάνω το ίδιο που χάνω και με Σαμπρίνα. Εκεί ίσως εκεί τώρα άμα δίνεις παραπάνω κίνηση, άμα πεις ένα όσο λεμιό. Κουνιέσαι και λίγο. Λες. Μία έλικο κίνου. Μία έλικο κίνου. Ένα μπατμανίδι δηλαδή τώρα. Ναι. Να κάνουμε αυτό. Ωραίο αυτό, θα το βάλω στο επόμενο CD, ότι περιέχει τραγούδια που βοηθούν δια του αδυνάτης. Και θα δίνω και διαφημιστικό ναι. φακελάκι σαμπουάν. Αυτό μπορείτε να τραγουδήσετε, χάνετε παραπάνω. Τόσες θερμίδες το τάδε. Ναι. Σε μπεκιά λιγότερες, σε βιατέλη ναι. παραπάνω, ροκ παραπάνω. Λέει ότι τραγουδάτε στο μπάνιο και δεν διευκρινίζει τι τραγούδι, αλλά μάλλον οποιοδήποτε τραγούδι. Χάνεις λέει με 10 με 20 θερμίδες ανά τραγούδι. Άρα το τραγούδι κατά μέσο όρο είναι 3 λεπτά. Ναι. Τόσο δεν είναι. Τόσο, ναι. Βάλει 3-3,5 ας πούμε ένα εμπορικό pop. Ένα καλό μπάνιο ναι. είναι περίπου στα 15 λεπτά. Ναι, και ένας καλός δίσκος σαν το δικό σου 17 τραγούδια έχουμε. Άρα, άρα θα βάζεις στη λάκη. Θα γίνεις στη λάκη, θα μουλιάσεις. Έρχεσαι 14 Φεβρουαρίου στο 8ball. Ναι. Βρίσκεις εμένα. Βρίσκεις Βουγιούκα. Ζητάς ένα συντάκι. Ναι, δίνω ναι. συντάκι, ναι. παίρνω αντίτιμο συντακίου. Ναι. Σε με, το μετράς, κάνεις λοιπόν αυτό μέτρηση. Θα σας ενημερώσω ότι περιέχονται τόσο τραγούδια. Σε αυτά τα τραγούδια χάνετε παραπάνω, σε αυτά λιγότερα. Αν παρακολουθήσετε και το live θα δείτε που υπάρχει πιο έντονη δραστηριότητα από τον performer. Ναι. Και ακολουθείτε τις οδηγίες μας. Από προχθές τραγικό σχόλιο από μια κοπελίτσα που ήρθε και μας είδε πρώτη φορά. Ναι, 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 ναι. Εσύ τρώνεις πολύ. Σε γνωστό, όχι. Όχι, Παναγιά Ζέχνη, αυτό λέει. Για την ηλικία του, μπράβο! Αυτό βρήκε να πει. Τι εννοούσε. Πώς κουνιέται, λέει, τόσο για την ηλικία του, μπράβο, λέει. Πόσο θαρύ ότι είσαι. Όσο είμαι, μάλλον, δεν ξέρω. Πόσο ή το η κοπελίτσα. Μα έκανε την καρδιά περιβόλη. Δεν το είπε σε μένα προσωπικά, το είπε σε ένα φίλο. Ότι το είπε για κοπλιμάν αυτό, ότι μπράβο. Καλή τέτοια σου για την ηλικία σου. Καλή από αυτή σου. Σαν τεστ κοπόσεω περιττό να σου πω ότι είναι ένα live σου. Για σένα. Γι' αυτό κάνουμε live και μετά αρρωσταίνουμε. Νούμερο 2 λέει, γέλα ναι. ψυχή μου. Γέλα με την ψυχή σου μάλλον. Μάλιστα. Γέλα ψυχή μου. Ναι. 10 λεπτά λέει, απολαυστικού και ξεκαθιστικού γέλιου. Ναι. Και 20 με 40 θερμίδες. Άρα, μεθαύριο έχεις το μευτήριο. Βεβαίως. Stand-up comedy για καλό για σκοπό. Καλό σκοπό πρέπει να πάμε όλοι, οφείλουμε στους εαυτούς μας. Το Σάββατο, το Σάββατο είναι αυτό. Για τη μικρή Καλλιόπη, να το πούμε αυτό. Μια πολύ Κλεοπάτρα. Ωραία. Κλεοπάτρα, συγγνώμη. Ναι. Οπότε μπορούμε να πάμε. Τα stand-up συνήθως κρατάνε είναι 10 άτομα, 15. Μια μισή ωρίτσα γεμάτη. 7 λεπτάκια ναι, περίπου ναι. ο καθένας, είναι ο παρουσιαστής. Παιδιά, καλά να περάσετε, καλό αδυνάτισμα. Στυλάκια θα το φύγετε. Σάββατο. Στυλάκια θα φύγετε. Και αυτό το υιοθετούμε εσύ, ούτε εμείς δεν την κάναμε την έρευνα. Ναι. Νούμερο 3. Τώρα εδώ δεν ξέρω τώρα και τι και πώς. Για πες και θα δούμε. Κάντε λέει σεξ. Εδώ ναι. πέρα αρχίζουν τα δύσκολα. Πολλές έννοιες. Ας πούμε, κυρίως γιατί πρέπει, είπαμε, είμαστε εναντίον της ασκήσεως. Δηλαδή, ναι. πρέπει να... Επίσης πρέπει να κοινωνικοποιηθείς για να κάνεις ναι. σεξ. Και δεν είναι το καλύτερο. Εντάξει, όλα αυτά ίσως να είναι σαν να αντιλαμβάνομαι σαν αλυσίδα. Πάνε, κάνε ένα μπανάκι. Ναι. Τραγούδα, βγες έξω. Κάνε ένα μπανάκι, φτιάξε διάθεση. Ναι, βγες έξω, γέλα αυτό και θα έρθει μετά και το έτσι, το ναι, αλλιώς. Γιατί όπως έχουμε πει σε άλλες ναι, έρευνες, ναι. οι γυναίκες προτιμάνε τους άντρες που τις κάνουν να γελούνε mm-hmm. και οι άντρες προτιμάνε τις γυναίκες που γελάνε. Ναι, εντάξει, άρα okay. οδηγείται στο σεξ το γέλιο. Μάλιστα. Καλαβές. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό στη ζωή μου. Μάλιστα. Μάλλον κάτι δεν κάνουμε σωστά. Κάνε λέει σεξ. Έρευνες λένε πως μια ώρα. Σιγά, βρε, ποιος είσαι ο Νίκος ο Αλέφατος. Κάτσε. Τι εννοεί μια ώρα. Όχι απλά τι μια ώρα. Μια ώρα παθιασμένου έρωτα. Μία ώρα ρε, ισούται να βάλω ένα CD να ακούει. Να κάνω μπάνιο. Στο καλύτερα. Λέει ισούται με 70 θερμίδες. Χάνουμε 70 θερμίδες. Μία ώρα. Ναι. Παθιασμένου έρωτα. Ναι, αυτό τον κανάκι. Ναι. Είναι και τα προκαταρκτικά ή μία ώρα μόνο το... Όχι ρε παιδί μου, τώρα φαντάζομαι ότι όλη η διαδικασία... Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τι να σου πω τώρα αυτά, αλλά για να το λέει...
Φαντάζομαι ότι εννοεί όλη την διαδικασία. Ναι. Γιατί βγάλε, βάλε ρούχα, γύρω από πλευρό. Πολύ. Είναι πολύ, παιδί μου. Πολύ. Τα έχεις κάνει όλα σε μία ώρα. Ναι. Εντάξει, λέει εδώ 70 θερμίδες. Ναι. Και καλές ναι, είναι 70 θερμίδες. Είναι μία ώρα όλα μαζί. Όλα μαζί θα είναι. Ναι. Γιατί εκείνο το είναι λίγο παραπάνω. Όλα μαζί. Θα τα κρατήσω όλα μαζί. Ναι, όλα μαζί. Εντάξει, όλα μαζί. Όχι, είναι καλά. 70 θερμίδες κατά μεσόρο είναι καλά. Κάτι γίνεται, λες, γίνεται δουλίτσα εδώ. Είναι σαν να γελάς βέβαια μία ώρα. Α, προτιμώ. Προτιμώ να δω καμιά καλή κωμωδία. Προτιμώ να. Εκτός, κοίταξε τώρα, φαντάζομαι όλα αυτά να συνδυάζονται. Να γελάει η άλλη μαζί σου. Εσύ να νομίζεις ότι κάνεις μία ώρα παθιασμένου έρωτα. Και να ξέρω εγώ εκεί να ξυντηθεί και να ρίξει άλλη καρ. Ναι. Καλές, α, συμφώνα με τη Βουγιούκα. Όλα πάνε καλά. Οι γυναίκες προτιμούν. Εντάξει, τι να σου πω, ρε παιδί, μάμα, οι γυναίκες προτιμούν τους άντρες που τις κάνουν να γελάνε να ντύνομαι κλόουν. Άμα είναι αυτό, ναι. Να πηγαίνω εκεί. Αυτό να πιάνει μέχρι τα 12. Μέχρι τα 12, μετά όχι. Και έχεις πρόβλημα να αρχίσει το 12χρονο. Μάλλον κάτι δεν πάει καλά, κάτι έχασα. Ναι. Ωραία, για πες. Το νούμερο 4. Ναι. Γίνε, λέει. Α, εδώ πάει με το ραδιόφωνο κιόλας. Εγώ θα δεις που θα λέει η έρευνα μέσα, πάρει τηλέφωνο στην εκπομπή. Γιατί λέει, ναι, το νούμερο 4. Γίνε νευρικός. Ναι. Τι εννοεί. Άκου τώρα, για να χάσουμε κιλά, λέει, να γίνουμε νευρικοί. Λέγοντας νευρικοί, είναι αυτοί που κουνάνε τα πόδια τους ασταμάτητα, άρα χάνουν θερμίδες. Αυτοί που τρώνε τα νύχια τους, τις παρανυχίδες τους. Ναι, αυτοί ξέρω. Ναι, αλλά υπάρχουν κάποιοι νευρικοί που τρώνε ασταμάτητα. Ναι, εντάξει, υπάρχουν κάποιοι νευρικοί, ας πούμε, που θα πάρουν τηλέφωνο στο ραδιόφωνο και θα πούνε. Ναι. Παπ, έχασες, λέει, μέχρι και 350 θερμίδες. Την ημέρα μπορεί να χάσεις από τα νεύρα σου, από την τρέλα σου. Okay. Ναι, γι' αυτό όμως, κοίταξε, όταν είσαι νευρικός, είναι σε μια τσίτα, σε μια πίεση. Ναι. Σε μια δεν έχεις δει ότι είναι όλοι τσιλιβήθρες. Ναι. Νευρικοί. Ναι. Αδύναμη και έτσι εξηγείται. Εμείς πάλι ήμασταν αίσθητοι. Μάλιστα, λοιπόν, θα επιλέξετε μια ομάδα. Εδώ τώρα η συμβουλή. Θα μια ομάδα το που δεν, δώσουμε, ναι, πολλές, που δεν τα πάει καλά. Θα επιλέξετε. Ναι, νομίζω η πόλη μας το ευνοεί αυτό. Ενδείκνυται. Θα πρέπει να είμαστε τόσα χρόνια εδώ στη Θεσσαλονίκη, στη Λάκια. Ναι, με τόσα νεύρα. Έχουμε όμως και καλό φαγητό από την Άη, ναι, οπότε ισοσταθμίζεται. Ισοσταθμίζεται. Ίσως γι' αυτό έχουμε τόσο. Έχουμε γίνει λίγο αναίσθητοι με τις ομάδες μας. Γι' αυτό έχουμε και τόσο καντίνα. Α πούμε, μην πάθουμε τίποτα από τα παλά τα νεύρα αυτό και μείνουμε τσιλιβήθρες και. Αρρωσταίνουμε και πρέπει να εξοπλίσουμε τον εαυτό μας. Αλλά λέει ο νευρικός ο άνθρωπος μέχρι και 350 θερμίδες καίει. Τι λες, παιδί. Βέβαια δεν είναι πολλές 350 θερμίδες. Δεν είναι, δεν την ξέρω. Εγώ χάρηκα με τις 10 που θα χάσουμε από τα γέλια. Έχασα μία. Μπορεί και να χάσα μία. Το καλύτερο. Για να χάσεις λοιπόν κιλάκια, αυτό είναι το αγαπημένο. Από εκεί ξεκινήσε όλη η ανάγνωση της έρευνας. Ναι. Δεν χρειάζεται να πηγαίνεις γυμναστήριο. Δεν χρειάζεται να κάνεις σεξ. Αν τώρα σε προβληματίζει αυτό, ξεντήσου, κάνε ίδρωση, ξανά μπάνιο, ξανά αυτό, ξανά εκείνο. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι. Μπορείς να κάνεις και δύο μπάνια με το σεξ. Ναι. Ένα πριν, ένα μετά, να τραγουδήσεις παραπάνω. Κοπάνισε, λέει, το κεφάλι σου στον τοίχο, Κατερίνα μου. Τι εννοείς. Δεν λέει, σου λέει, πάνε όλα στραβά. Θέλεις, λέει, να κοπανίσεις το κεφάλι στον τοίχο. Είσαι απελπισμένος, ρε παιδί μου, από τη ζωή. Ναι. Κάντο. Σε προτρέπει εδώ η έρευνα. Κοπάνα την κεφάλα στον τοίχο. Γιατί, λέει, με αυτόν τον τρόπο, ναι, θα κάψεις 150 θερμίδες. Μία φορά χτυπάμε το κεφάλι στον τοίχο είναι μείον 150 θερμίδες. Όχι, έτσι, άμα δεν ήταν μαγικό άνεμο, νομίζω ότι θα θέλει παρατεταμένη διαδικασία. Ναι. Γκάζ, τι, κάτσε λίγο. Με το μαλακό όμως, παιδί μου, δεν θα τώρα παίρνεις φόρα και να γίνεις εκεί σαν, ναι, το κρυάρι να κοπανάς. Κοπάνα τώρα, παιδί μου, τώρα δεν μας έχει δώσει αυτές τις λεπτομέρειες. Αλλά ίσως έτσι σε σταδιακά, ίσως σε 10 επαναλήψεις, ξέρω εγώ. Ναι. Γενικά, λέει, μην το κάνεις. Αυτό δεν μπορώ. Αυτό καλό να μην γίνεται. Ναι, με δυσκολεύει λίγο. Ναι, ναι. Δεν μπορώ να το εντάξω στο υπόλοιπο κόνσεπτ. Εντάξει, ρε παιδί μου. Εκτός αν έχει γελάσει τόσο πολύ άλλοι μαζί σου στο σεξ, οπότε μετά κοπάνω στο κεφάλι σου. Η άλλη έχει απογοητευτεί τόσο πολύ στο σεξ που ήρθε μαζί σου για να χάσει κιλά, οπότε δεν τη βλέπει την κατάσταση. Δεν έχει ασκηθεί όσο έπρεπε. Κανείς κοπανάει αυτή με την επιλογή του στο κεφάλι στον τοίχο. Ναι. Είναι και αυτό μια πραγματικότητα. Πάντως εδώ οι επιστήμονες, ας πούμε, μας αποτρέπουν από τέτοια διαδικασία. Μην κληρονομήσουμε καμιά διάσηση. Ναι. Και πάμε στο νοσοκομείο και μείνουμε ξαπλωμένοι και ξαναβάλουμε τα κιλά που χάσαμε με το χτύπημα. Κατάλαβες, υπάρχει μια αντιστροφή. Το οτιδήποτε. Και καταλήγεις σε νοσοκομείο, σε ένα κρεβάτι. Οι άλλοι σε ταΐζουν ασταμάτητα. Είναι τρομακτικό. Είτε
τύχη να έχει, έχει. Είτε σπάσει το πόδι σου. Ναι. Είτε κάνει μία εγχείρηση. Φάε. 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 Θα ρίξει και θα σου πει από όλα. Ελληνίδα μάνα. Το καλύτερο σου κομπί, μην νομίζει. Μάσα λέει τσίχλε δίχω αύριο. Όχι, εγώ αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, ναι. Θα κάψει, λέει, μασώντα απλά μια τσιχλίτσα 11 θερμίδε την ώρα. Και εντάξει ρε παιδί μου, δεν κάνεις τίποτα. Γυμνάζεις οι αγώνες, αυτό το να τάλω. Και σκέντε κανένα τέτοιο. Άξι, δεν είναι κακό. Ναι. Ας την εκεί να υπάρχει και όλα αυτά το συνδυάζεις. Κοπάνω το κεφάλι. Μπορείς να συνδυάζεις όλα αυτά. Μάσα τσίχλα και κοπάνω το κεφάλι. Παιδί μου, ακόμα και στο σεξ, ας πούμε. Πάρ' το κεφάλι και κουπάρα με κουπάρα. Πώς τα έλεγε ο τέτοιος. Ο Μπέζος. Δημήτρη Παπαδοπούλου σε ένα επεισόδιο ήταν απαράδεκτο. Ναι, αυτό είναι αγαπημένη μου σκηνή. Πάρε με κουτούλα με στον τοίχο. Ναι. Έτσι αυτό, μάσα και μια πέταμε τσίχλα. Πέταμε στα βράχια. Πέταμε στα βράχια. Μάσα και μια τσίχλα μαζί. Μάσα και μια τσίχλα. Γεμίζουμε εδώ. Θα γυρίσουμε. Αν τα συνδυάσουν όλα αυτά και το ωραίο είναι ότι συνδυάζονται σχεδόν. Ναι. Διότι μπορεί να κάνει και σεξ στο μπάνιο και να κοπανιέσαι. Και να τραγουδά κιόλα. Να τραγουδά. Καμπό τα κιά μα και τσίχλα. Θα κάψει λέει έτσι. Κλέψε λέει το 7, λέει κλέψε τις θερμίδες. Εάν μια τροφή, δεν ξέρω κι εγώ τώρα εδώ τι εννοεί, μας το πάει πολύ επιστημονικά. Αν μια τροφή λέει παρέχει ενέργεια ίση με 100 θερμίδες, αλλά το σώμα χρειάζεται να καταναλώσει 120 θερμίδες για να τη χωνέψει, τότε αυτό το τρόφιμο και οι θερμίδες για το σώμα. Ναι. Το σέλερι, το μήλο, το καρότο, ο ανανάς, ναι, οι φράουλες, τα κολοκυθάκια. Τζατζικάκι μέσα να βάλω. Άρα, κάνουμε το αγκούρι. Κολοκυθάκια τηγανιτά με τζατζίκι. Ναι, ναι. Και μετά κάνεις μία φρουτοσαλάτα με μήλο, ανανά, φράουλες. Ναι, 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 ναι. Και καροτάκι, αυτό κάνεις μια πολιτική, ας πούμε, βάζεις, ναι, το καροτάκι μέσα. Ναι, τρως καρότο με σέλερι σε σαλάτα. Κάποιος κομπρέτης θα πει, χρησιμοποιούμε, παίρνουμε όλα από την αρχή, παίρνουμε το αγκούρι, ξέρεις, ναι, και το χρησιμοποιούμε, ας πούμε, σε άλλες διαδικασίες, ας πούμε, ναι, πρωτήτερες και αργότερα. Όχι, το καταναλώ. Καλύτερο όχι, είναι όχι, να όχι, έχεις, ναι, κοινωνικοποιηθεί με το γέλιο. Εντάξει, okay, γιατί όσο σήμερα, είδες που τα λέγαμε πριν, έχουμε ανάγκη έτσι όσο τίποτα άλλο. Έτσι, όσο τίποτα άλλο έχουμε σήμερα ανάγκη το γέλιο. Τίποτα. Και τέλος λοιπόν, ένας άλλος για όλους εσάς που έχετε pets, να πως, ναι, αλλάζει όλο το ζήτημα, λέει πήγαινε βόλτα το σκύλο σου. Ο Γιάννης πήγαινε βόλτα το Λάκι. Ας υποθέσουμε ότι έχεις ένα σκύλο που το λένε Λάκι, ναι, πάρτονα και πήγαινε τον βόλτα. Ναι. Βολτάρετε λέει μαζί του για μισή ώρα και θα κάψετε 100 θερμίδες. Εμείς που έχουμε γάτο. Δεν πιάνεις μάλλον. Ο γάτος αδυνατίζεσαι, κάθεσαι, ας πούμε, και τον περιμένεις να έρθει να κάνει. Δεν το βγάζεις βόλτα. Όχι, είναι καημένος. Ωραία, θα φτιάξουμε διαιτητικά σκυλιά. Δεν χρειάζεται να πηγαίνεις γυμναστήριο. Πάρε ένα σκυλάκο, πήγαινε το μια βόλτα. Ναι, κάνει και καλό. Κάνει πάρα πολύ. Ναι, αφού σου έχουν από εδώ από εκεί τον κυνηγά, τον κάνεις, ναι, το ράνεις, δεν είχα ποτέ. Δεν μου κάνει εντύπωση. Όλα αυτά. Τελικά μάλλον δεν έχω κάνει τίποτα από όλα αυτά, γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, κυρίες και κύριοι. Αυτοί είναι οι 8 ανέξοδοι τρόποι, ναι, οι 8 τρόποι για τους, με τους οποίους μπορείτε να χάσετε κιλά, ναι, χωρίς να χρειαστείτε, αν εξαιρέσουμε τον 3 από αυτό που λέει κάνετε σεξ για μια ώρα παθιασμένο. Δεν χρειάζεται ρε παιδί μου, εντάξει, ναι, πολύ μας έβαλε, πολύ μας έβαλε, λίγο μας δυσκόλεψε κι άλλο αυτό με την τσίχλα, με άρεσε μπορούμε, πάρα πολύ, άρα πολύ μπορούμε, και με το κοπάνα το κεφάλι στον τοίχο, εντάξει, οκ. Okay. Εντάξει. Νομίζω ότι το πιο δύσκολο ήταν το σεξ και η βόλτα του σκύλου. Και το σκύλο. Βγάλε. Ναι. Τότε να βγει και με λουσμένο κεφάλι έξω και να κρυώσει και τέτοια. Ναι. Και μετά θα έχει τη μάνα σου, φάε. Φάε. Η φίλη μα η Έλισσα μα λέει τώρα οδηγώ και φαίνεται πανσέλινο. Κουνήθηκε η γη και φάνηκε πανσέλινο. Όχι, είχαμε πανσέλινο χθε. Είχαμε χθε. Είχαμε πρώτη. Μία. Όχι, ρε μεγάλε. Νομίζω είχαμε ότι μία ήταν. Πρώτη του μήνου είχαμε, ναι, και πανσέλινο. Ναι. Τι λε τώρα, ρε παιδί μου, όλα τα καιρικά φαινόμενα. Ίσως γι' αυτό όταν έχει πανσέλινο μερικέ φορέ όταν έχει ζέστη. Λένε και τέτοια. Το πρωί είχε ζέστη, το κατάλαβα εγώ ότι θα γίνει σεισμός, το κατάλαβα, αλλά δεν τα είπα. Ναι, έχει έτσι ένα θερμό κλίμα, αν μη τι άλλο. Δεν ξανακουνηθήκαμε από εκεί και πέρα. Όχι, δεν έχει μετά βάλει κάτι άλλο. Αν κουνηθήκατε εσείς, εντάξει, το γράψαμε. Να μας ενημερώσετε. Βέβαια, μπορώ να πω ότι αυτό ο σεισμός ήταν αντιεμπορικός, έγινε 6:24. Καλά, και η χτεσινό βραδινή δεν ήταν πολύ εμπορική. Δεν ήταν πολύ εμπορική, γιατί κάτι τώρα, παιδιά. Περίεργη μέρα. Ναι, όλοι ήταν κούνι. Δηλαδή ήτανε, δεν βοηθούσε γιατί είχαμε το χάλι μας στο μαύρο από την παραμονή. Δε. Χτες τρώγαμε όλη μέρα. Όλοι πέσανε νωρίς για ύπνο. Ω, καλά, ναι. Αν δεν είχες κάποια υποχρέωση, βασίλειδες, βασιλικές κλπ. Ναι. Κοιμήθηκες νωρίς. Ναι. Αυτό δηλαδή 12 η ώρα που ξεκίνησαν οι σεισμοί κοιμόσουν. Ναι, τίποτα. Δεν ήταν prime time. Άμα ή έβλεπες άρχοντα των δαχτυλιδιών. Δεν έχω καταλάβει το λόγο που μπορεί να το βλέπε κάποιος. Δεν σ' άρεσε. Δεν έχω δει. Έχω πάει να δω το πρώτο. Τα έχω μόνο δει. Τα καλούτσικα, ρε παιδί μου. Και με έχει πάρει ο ύπνος στο σινεμά. Ξέρεις ότι αυτό μπορεί να σε. Τι? Να έρθουν από εδώ τα όρκες να σε πάρουν εκεί οι φανατικοί. Να με πάρουν. Μάλιστα.
Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Γιάννη. Μας γράφει σεισμό στα FM. Με το φίλο μας τον Μιχάλη λέει: ωραία, μπήκε λέει το 18, 5,1 Ρίχτερ. Κάπου άλλοι είδαν 5,1. Ώρα 6,5 θύμισε εποχές, λέει 78. Τα παλιά τα χρόνια. Εντάξει, να μην είμαστε υπερβολικοί. Είχαμε τώρα σοβαρά τέτοια. 78, εκτός αν δεν είχαμε και τίτλο για την πόλη, τίποτα. Πήρε κανείς κανένα πρωτάθλημα, ούτε καν. 78 δεν είναι. Είχαμε ούτε κύπελο Ηρακλής, ούτε πρωτάθλημα στο μπάσκετ. Άρης, τίποτα, τίποτα. Να μην θυμίζει, να θυμίζει περαιτέρω εποχές. Σεισμός, Ερτζιανός, κυρίες και κύριοι. Εδώ στο λόγο, επειδή 2-31-0-287-38 βγήκαν όλοι μαζεμένοι εκεί να τα πούνε, ναι. 6 με 6,5 πάνω που ταρακουνιόμασταν και τώρα ηρεμήσανε. 2-31-0-287-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας, FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή στα ιντερνέτια και εκεί μας βρίσκεται και γράφετε και τα σχόλιά σας. Εδώ μας λένε ότι μάλλον όλοι όσοι ξυπνήσαμε τον σεισμό είδαν ότι είμαστε κανονικά εμείς εκπομπή και ξανακοιμηθήκανε. Λογικό. Γράψανε το στάτους τους, ήταν αυτό που ήταν. Σεισμός, καληνύχτα. Σεισμός, καληνύχτα. Αυτά θα σηκωθούν, θα τα δουν άλλοι, θα πάρουν τα like, θα πούνε γιατί δεν ξυπνήσαμε. Και έτσι θα προχωρήσει η ζωή. Εμείς θα πάμε να κάνουμε το τελευταίο μας διαφημιστικό διάλειμμα για την σημερινή πρώτη εκπομπή του 2018. Για το ποδαρικό στη νέα χρονιά. Και θα επιστρέψουμε δρυμύτεροι. Σας βοηθάμε να δυνατήσετε, να αποτοξινωθείτε κιόλας. Βεβαίως. Και θα σας φτιάξουμε και την ερωτική ζωή. Α, τι έχεις παιδί μου. 10 συν 1 πράγματα. Ό, τέτοια να μου λες. Που συμβαίνουν μόνο σε αισθησιακές ταινίες και όχι στη ζωή. Αυτό δεν είναι να σας φτιάξει την ερωτική ζωή, αυτό είναι τώρα. Θα σας τη φτιάξουμε γιατί θα σας πούμε ότι αυτά που βλέπετε, ναι, δεν ισχύουν. Αυτά είναι τώρα υπονοούμενο για κάποιους που περάσαμε στο κρεβατάκι μας με τα ποπλωματάκι μας την βραδιά τώρα. Δεν ξέρω. Δεν υιοθετούμε. Λοιπόν, τελευταία διαφημιστική ανάπαυλα και επιστρέφουμε. Μείνει συντονισμένοι. Να τι συμβαίνει. Νιώθεις καλά δηλαδή εσύ τώρα. Δεν ξέρω, άξι λίγη, να με καταπιεί. Ναι, τι θα παίξουμε, εφησαρί, όλοι εφησαρί θα βάλουν. Μα ναι τώρα, λόγο, επειδή, τι όμως, είμαστε εμείς, τους άλλους. Έχει την τεχνογνωσία και σας μεταδίδει αλλιώς τις ειδήσεις. Εντάξει, πέρα από την πλάκα. Παρακολούθησες λίγο τώρα, είχαμε πάλι μια σύνδεση. Ναι, είχε μια σύνδεση η κρατική τηλεόραση με τον κύριο Κώστα Παπαζάχο, τον γνωστό σεισμολόγο. Ναι. Προσπαθεί να καθησυχάσει τον κόσμο. Είναι γνωστό ότι υπάρχει μεγάλο ρήγμα στην περιοχή μας. Η λεγόμενη σερβομακεδονική ζώνη. Σερβομακεδονική ζώνη είναι εδώ. Ναι. Είναι πολύ επιφανειακοί όλοι οι σεισμοί. Γι' αυτό είναι και τόσο αισθητοί. Ναι. Όπως είναι επιφανειακοί όλοι οι σεισμοί στη σερβομακεδονική ζώνη. Mm-hmm. Δηλαδή είναι περίπου στα 5 μέχρι 7 χιλιόμετρα βάθος. Το οποίο είναι πολύ λίγο. Βέβαια, βέβαια. Γι' αυτό γίνονται σεισμοί 3, 3,5, 4 ρίχτερ. Και καταλαβαίνουμε, όπως το βράδυ. Και γίνονται αισθητοί πάρα πολύ, σε πολύ μεγάλη απόσταση. Μας είπε γενικώς όσοι μένουμε σε καινούργια σπίτια που έχουν φτιαχτεί μετά τη δεκαετία του 80, δεν κινδυνεύουμε, τουλάχιστον μέσα στο σπίτι. Ναι. Είναι όλα φτιαγμένα με πολύ καλές προδιαγραφές, όπως πρέπει. Τώρα, όσοι μένουν σε κάπως παλαιότερα σπίτια, δεν πρέπει να τους πιάνει ένα ιδιαίτερο άγχος τώρα, θα πρέπει να τους πιάνει ένα άγχος γενικότερα. Στην Ελλάδα, το να μένει σε παλιά πολυκατοικία που δεν έχει προδιαγραφές για σεισμούς είναι ένα πρόβλημα. Και έχει ταρακουνηθεί και τα παλιότερα ακριβώς χρόνια. Ακριβώς. Τέλος πάντων. Μας έδωσε τις γνωστές οδηγίες, όχι βαριά αντικείμενα, όχι πράγματα που μετακινούνται μέσα στα σπίτια. Δεν χρειάζεται να μας πιάσει πανικός για κανένα λόγο την ώρα του σεισμού. Mm-hmm. Αν νιώθουμε ότι δεν είμαστε ασφαλείς στο σπίτι μας, ας βγούμε από αυτό. Αλλά και πάλι όλα αυτά με προσοχή. Mm-hmm. Να είμαστε ψύχρεμοι, γιατί μάλλον θα συνεχιστεί η σεισμική δραστηριότητα. Θα υπάρχουν κουνήματα, δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα αυτή τη στιγμή ότι αυτό είναι ο κύριο σεισμό ή όχι. Όχι, και τον ρώτησα κιόλας οι δημοσιογράφοι για έναν σεισμό ο οποίος έγινε παραμονή πρωτοχρονιά στην Κόρινθο. Mm-hmm. Και είπαν ότι, μας είπε ότι γίνονται σεισμοί από τις 25 Δεκεμβρίου. Να, δεν έχουμε πάρει χαμπάρι. Στην περιοχή εκεί πέρα, ναι, της Κορίνθου, και έγινε, ναι, αισθητός ένας μόνο την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Οπότε να είμαστε λίγο χαλαροί, γιατί συμβαίνουν οι σεισμοί στην Ελλάδα πολύ. Όχι, στην Ελλάδα είμαστε, δεν έχει. Αυτό ακριβώς. Δεν κινδυνεύουμε από τσουνάμι, αλλά έχουμε σεισμού. Τι να κάνουμε. Αυτή είναι η λιθοσφαιρικές πλάκες και ούτω καθεξής. Δραστηριότητα, δραστηριότητα. Η γη δεν κοιμάται. Η σεισμός. Καλά, η γη ακούει λόγω επειδή. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι. Σεισμός, Ερτζιανός. Κάθε πρωί 6 με 8 και το 2018 θα είμαστε εδώ δυνατοί.
της επάρξης. Βέβαια είπαμε, με το που κούνησε η Βουγιούκα 6 και 24 ήταν κάτω κλειδωμένη στην είσοδο του... Έστειλα μήνυμα, κατέβα να ανοίξεις. Στην είσοδο του κτηρίου και χτύπησε λίγο εκεί την πόρτα. Κατευθείαν πήραμε όλο το, όλη η γη. Κουνήθηκε η θέμενα. Πήρατε όλοι μπρος. Πήραμε όλοι μπρος κανονικά, έτσι για να μην... Είμαστε, να μας πιάνει τίποτα στον ύπνο. 2-31-0-287-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. Στο ποδαρικό της νέας σεζού. Είμαστε πολύ ωραίοι που το κάνουμε κάθε χρόνο αυτό το πράγμα. Ναι. Και πέρυσι είχαμε κάνει μαζική πρόβερση. Βέβαια πέρυσι δεν ξέρω αν είχε έρθει κάποιος πρώτη του μηνού και έκανε εκπομπή εδώ. Νομίζω είχε κάνει ο Γιώργος Αγόρας από το απόγευμα και μετά. Αλλά τώρα κανένας. Άρα έχουμε την πρώτη καθεδρία. Εμείς είμαστε. Κατσικοπόδαρη κυρίες και κύριοι των FM. Ερχόμαστε και στα σπίτια σας. Άμα θέλετε, μας καλείτε στο 2-31-0-287 και 3-8. Ερχόμαστε προτάσεις FM και ένα μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Έχει κάνει ποδαρικό μία χρονιά. Αρχίσαμε. Σε κάτι φίλους και χωρίσανε. Πω, μπράβο. Βέβαια, χωρίσανε στο τέλος της χρονιάς. Δηλαδή, εγώ έκανα το ποδαρικό μία Γενάρη. Αποφάσισα να χωρίσουν 12 Δεκέμβρη, 15 Δεκέμβρη. Διαζύγιο όμως, όχι αστείο. Ή έκανες ποδαρικό ή δεν έκανες. Σε παρακαλώ. Κρατούσε όλο τον χρόνο η τύχη. Παιδιά, περιουσίες, τέτοια αυτά ιστορίες. Μπράβο, Κατερίνα μου, μας δίνεις εδώ. Μας δίνεις εδώ. Βέβαια, η μαμά μου πήρε τηλέφωνο να πάω σήμερα να τη κάνω ποδαρικό. Γιατί δεν πήγε κάποιο θες. Ναι. Και μου λέει τώρα που μένει σε άλλο σπίτι, πιάνεται. Πιάνεται, μάλιστα. Ναι. Oh. Τι ώρα θα πας περίπου τώρα, για να. Τώρα, τελειώνοντας την εκπομπή. Να το δώσουμε πρόβλεψη εδώ ότι 8 και 24 θα έχουμε κι άλλο σεισμό. Θα πάει μάλλον, η Κατερίνα να κάνει. Θα πάω τα κουδούνια. Ποδαρικό στην μάνα τη. Πω, Παναγιά και Χριστέ. Ναι. Κάλεστε μας σε κάποιον που θέλετε να εκδικηθείτε. Ναι, πάμε και εκεί. Θα έκατε, ας πούμε, καμιά πρώην, κανέναν πρώην, αυτό τέτοιο που τον βλέπετε λίγο να επιτυχεί. Στείλτε μας εμάς, άμεση επέμβαση. Θα πάρουμε κάτι από το Μίλτο και θα πάμε. Για ποδαρικό. Άμεση επέμβαση. Ναι, γιατί ο Μίλτος έχει 40 χρόνια εξαιρετική ποιότητα. Όχι, παιδί μου, στα κατσακοποδαρικά, στα καλά ποδαρικά. Ναι. Θα πάμε με γεμάτα τα χέρια και εμείς. Άριστη εξυπηρέτηση και πολυετή τεχνογνωσία. Με 10 σύγχρονα καταστήματα στη Θεσσαλονίκη. Με μοναδικά γευστικά είδη, πατησερή, σχόλια το είδη, παγωτά, σιροπιαστά και πολλά άλλα. Θα κατέβεις εδώ, θα πας στην Τσιμισκή 82 στο κέντρο, θα τσιμπήσεις το γλυκάκι σου και θα πας στη μανούλα σου και δεν θα γίνει τίποτα. Θα τα εξορροπήσουμε όλα στον πλανήτη Γη. Μας έλεγες πριν, είπαμε πως θα δυνατήσουμε, είπαμε πως θα αποτοξινωθούμε, δεν το είπαμε. Αυτό θα το πούμε εν ελθέτω χρόνο. Εσύ τώρα τι, πώς σου ήρθε εδώ να. Ωραία, θα σου πω πώς μου ήρθε. Αυτές τις μέρες υπάρχει κόσμος ο οποίος τον περνάει τις γιορτές με άλλο κόσμο. Υπάρχει και κόσμος ναι. που περνάει με τον εαυτό του. Τα έχω με τον εαυτό μου, ναι. Ζουν μια πιο εσωτερική διεργασία. Μια ισοστρέφεια θα έλεγα εγώ. Ναι. Μια τρόπον τεινά προσευχή είναι και αυτό το πράγμα. Ναι, να αγγίξουμε το θείο. Διότι συγκεντρώνονται. Άμα πετύχει το συγκεκριμένο τη φλάνα. Ναι, εντάξει. Ναι. Πολλοί κόσμος αναζητεί τα τέρια του, αλλά δεν του κάθεται. Επίσης και πολλοί κόσμος βγαίνει, περνάει χρόνο με άλλους. Δεν βολεύει η κατάσταση. Δεν βολεύει, ναι. Οπότε πρέπει κάπως να απεμπλακεί. Έτσι, μ' αρέσει. Ναι. Να εκτονωθεί το φαινόμενο τρόπον του. Σαν ένας μικρός σεισμός. Έτσι, έτσι. Σεισμός ερωτικός το έχει πει και η Ευσαρή. Πάλι τη μνημονεύουμε χωρίς να βάλουμε το κομμάτι. Ναι. Έτσι, μπράβο. Οπότε βλέπουμε διάφορα πράγματα στα ίντερνετ. Κατά καιρούς. Ναι, κάτι φίλοι μας έχουν δει και μας έχουν περιγράψει καταστάσεις που έχουν δει σε ταινίες συγκεκριμένου περιεχομένου. Ναι. Ναι, δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δεν έχουν λέει. Αυτά γίνονται μόνο στο σινεμά, ας πούμε. Ναι, είναι τέχνη. Ναι, είναι δεν τέχνη. Διαφωνούμε σε αυτό το πράγμα. Εννοείται, συμφωνώ απόλυτα μαζί. Αλλά η τέχνη κάποιες φορές απέχει πάρα πολύ από τη ζωή. Υπερβάλλει. Υπερβάλλει ναι, είναι κιόλας. Πολύ διαφορετική πολύ από διαφορετική, την πραγματικότητα. Ναι, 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 ναι. Ας πούμε το The Rings είναι, δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα, ναι. Εδώ πέρα υπάρχει έρευνα. Έρευνα, μάλιστα. Κάποια πράγματα τα οποία συμβαίνουν στην τέχνη, αλλά δεν συμβαίνουν ποτέ στη στην πραγματική ζωή. Ναι, ναι. Μπορώ να σου πω για ένα, δεν ξέρω. Για ότι πες. Αν ξεμείνεις από ζάχαρη, δεν σημαίνει τίποτα απολύτως. Ναι. Το γράφει και αυτό λίγο διαφορετικά βέβαια. Αλλά το αναφέρει. Για παράδειγμα, το νούμερο 1 που αναφέρει δεν έχει με βάση σημαντικότητα, θα έχει απλά ρυθμίσει εδώ πέρα ο συντάκτης. Σε αυτά δεν χωράνε οπαδικά, ναι, όλα το ίδιο είναι. Ότι όλοι οι άνθρωποι, ανεξαρτήτως φίλου, σκέφτονται συνέχεια
και μόνο το σεξ. Αλήθεια. Είναι πάντα πρόθυμοι να κάνουν σεξ. Αλήθεια. Αυτό συμβαίνει στην τέχνη. Α, στην τέχνη, όχι στην πραγματικότητα. Στη ζωή μας όμως μπορεί να πρέπει να σκέφτεσαι ότι αύριο το πρωί έχεις να ξυπνήσεις στις 5 παρατέταρτο. Να πας να κάνεις εκπομπή, θα τελειώσει η εκπομπή. Πρέπει να πας να πληρώσεις λογαριασμούς, θα τελειώσουν οι λογαριασμοί. Δεν η είναι διάθεση. Λογικό. Ναι, ναι, τελείωσε. Ναι. Δηλαδή σκέφτεσαι ότι α, έχω να πληρώσω και έμφυα και δεν έχω τα λεφτά για τον έμφυα. Και αυτός που μου χρωστάει λεφτά θα μου τα δώσει στην ώρα του. Θέλεις λεφτά για τον έμφυα και άλλα από εδώ να μου. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Δεν γίνεται δουλίτσα με τίποτα, μάλιστα. Επίσης ένα σπίτι με παιδιά, επίσης δεν είναι εύκολο να γίνει δουλίτσα. Ενώ ας πούμε στις ταινίες αντίστοιχο τέτοιο θα δείχνει. Τα παιδιά θα και ναρκώνονται. Ή θα έλα να σου δείξω εγώ το έμφυα πώς ας πούμε τον τέτοιο και μάκι μου. Στην τέχνη επίσης. Στην τέχνη μου αρέσει πως το προσδιορίζουμε, ναι. Δεν υπάρχουν τα προκαταρκτικά. Τίποτα, ναι. Πάρτα εκεί. Αν πας στη ζωή έτσι, θα υπάρξει αποτυχία. Αποτυχία, δεν είναι παταγώδης και από τις δύο πλευρές. Διότι στη ζωή, σκέψου ας πούμε ότι μπαίνεις σε έναν αγώνα ποδοσφαίρου, άμα πάει θα πάρεις θλάση. Την πρωταρχική τέτοια, ας πούμε. Κινδυνεύεις με τραυματισμούς μυϊκούς. Το λιγότερο. Το λιγότερο σου λέω εγώ. Δεν θα πώς θα μπεις έτσι να φορτσάσεις. Πρέπει να μπεις σιγά σιγά μέσα στους ρυθμούς. Παιδάκι. Και αυτό βοηθάει, βοηθάει. Ενώ εκεί πάρ' τον ένα κιχάμο και φύγαμε. Εκεί είναι έτοιμοι. Έτοιμοι, δεν λες τίποτα. Προφανώς στην τέχνη κάνουν το ζέσταμα. Που δεν το βλέπουμε. Προγυρίσματος. Ναι, αυτό πίσω από τις κάμερες. Δεν εξηγείται αλλιώς. Πώς εξηγείται αυτό το πράγμα τώρα. Ναι, είναι ένα θέμα. Ναι. Επίσης στην τέχνη, όταν θα πάρεις τηλέφωνο τον ηλεκτρολόγο, τον υδραυλικό, πρώτον θα είναι διαθέσιμος εκείνη τη στιγμή. Αυτό και αν δεν συμβαίνει στη ζωή ποτέ. Αυτό δεν γίνεται ποτέ. Ποτέ, ναι. Παίρνεις τηλέφωνο και μπα, πήρε θάλασσα με το βαλιτσάκι. Τι λέτε, ρε, που τα έχετε δει. Το που έρχεται είναι σε ένα 12ωρο. 12ωρο, κανένα τρίμα, έχει πλημμυρίσει όλο το σπίτι, έχει βάνα. Εκτός αν έχεις φύλλο υδραυλικό. Και να έχεις, εγώ στα λέω αυτά. Πείρας και με τον φύλλο υδραυλικό συμβαίνει. Με φύλλο υδραυλικό δεν γίνεται. Περίμενε τώρα εδώ να σε μια δουλίτσα, έμε θα έρθω σε τρεις μέρες. Μα καίγομαι, καίγομαι, λες εσύ τώρα, φαντάζεσαι όμως. Φαντάζεσαι όμως να καίγεσαι στα αλήθεια. Και να σου πει. Βρε, φαντάζεσαι τώρα να έχεις και πραγματικές κάψεις και να είναι αυτό το να λέμε σε τρεις μέρες τώρα, άσε με, έχω αυτό μια δουλειά εκεί. Ενώ στις ταινίες είναι ιδεατός ο κόσμος. Στις ταινίες. Στην ταινία είναι Άγγλοι. Στα ραντεβού τους. Σε πάμε κατευθείαν, παπ. Τηλέφωνο υπηρεσία, άμεση εξυπηρέτηση. Επίσης στις ταινίες. Ναι. Είναι το λιγότερο μοντέλα. Α, εντάξει, μωρέ τώρα. Αλλά αυτό είναι και τι σ' αρέσει. Τι σ' αρέσει τώρα, υπάρχουν σ' άλλους. Περιορέξως είναι το κάθε τι. Αυτό είναι, εντάξει, προσωπικό θέμα. Δεν το συγκεκριμενοποιούμε σε καμία περίπτωση. Λες εσύ ότι είναι κάποιον ιδιαίτερων χαρακτηριστικών, ας πούμε. Ναι, είναι τουλάχιστον 1,85 με κοιλιακούς. Το τζιν του το σκισμένο. Ανάλογα τι σου αρέσει. Εγώ, άμα σου φέρω τώρα κάτι κατηγορίες, δεν θα περνάει το μυαλό σου, ας πούμε. Δεν θα περνάει. Αφενός αυτό. Εντάξει, αυτό λίγο. Αλλά η αμεσότητα είναι που σε ενοχλεί. Για να, ότι ανά πάση στιγμή μπορεί να βγεις και να είναι όλοι, ξέρω εγώ, τέτοιο, τα δεναλογιών, ας πούμε, μάλιστα. Τώρα. Και η υδραυλική το ίδιο. Επίσης, ένα έχω να συμπληρώσω ότι σε αυτές τις ταινίες όταν δείχνει τον υδραυλικό ή τον να σκυβεί, δεν φαίνεται η περιβόητη κολοχαρά. Ποποχαράδρα. Ποποχαράδρα, εντάξει, αλλά δεν γίνεται την πίστα έτσι. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό, ας πούμε. Η χαράδρα. Είναι ίδιον του επαγγελματισμού. Του επαγγελματισμού. Ναι. Διότι χωρίς αυτή να. Δεν ξέρεις, ο άλλος δεν δουλεύει. Δεν ξέρει, ρε. Δεν ξέρει. Δεν έχει τελειώσει σχολή. Δεν έχει τίποτα. Ό,τι και να αυτός να αλλάζει λάδια, μπουλόνια, λάστιχα και τέτοια. Σε αυτές τις ταινίες δεν φαίνεται η χαράδρα. Ναι. Αυτό... Φοράνε ένα ψηλό μποξεράκι συνήθως, από ό,τι θυμάμαι. Από περιγραφές. Εντάξει, είναι μαστόρι τώρα το λέει αυτό. Σε παρακαλώ, άμα δεν δει και από πρώτη κολάθρα του να μην. Τέλος πάντων, μωρέ, 2018, ναι. Είναι και αποτριχωμένες συνήθως. Έτσι, μάλιστα. Ναι. Ναι, τώρα. Παρακάτω. Όταν πας να έλθεις σε μία επαφή. Ναι. Στην ταινία, στην τέχνη. Ναι, σε μια επαφή. Σε ναι. εξωτερικό χώρο. Mm-hmm. Πας σε έναν αγρό. Ναι, ωραία, ναι. Σε ένα λιβάδι. Σε ένα λιβάδι. Τώρα πας Πρωτομαγιά, θα έρθουν τα Πάσχατα. Αυτό μπορεί και τώρα στο χωριό Χριστούγεννα, έχει καλό καιρό. Ναι, πας. Οτιδήποτε. Ναι. Χωρίς να πλώσεις
τίποτα κάτω. Ναι, βάλε ένα καφλό κάτι, βάλε ένα καφλό. Κατά πρώτον, δεν σε πιάνει φαγούρα. Φαγούρα, δεν λες τίποτα. Τσουκνίδες, τέτοια μπαμπούρια. Είτε ζωντανό οργανισμό, είτε φυτό σε περίεργο σημείο. Τώρα φαντάζεσαι την ταινία να κάνει αυτερνίζε, αψού. Εγώ που έχω αλλεργίες. Ναι, γι' αυτό δεν θα γίνει πρωταγωνίστρια. Αυτό μου λείπει. Σε αυτό το συγκεκριμένο πλάνο θα βάλουμε μια Κασκαντέρ να σε ντουμπλάρει η Κατερίνα μου σε αυτή την περίπτωση. Όταν τελειώνει το. Τότε τελειώνει. Ναι. Σηκώνεσαι. Τα σκουπίδια τα μαζεύουν. Δεν έχουν τίποτε πάνω τους. Τι εννοείς? Δεν έχουν ούτε ένα φιλαράκι. Εγώ πάω κάθομαι να φάω ένα σαντουιτσάκι με κεφτεδάκια και σηκώνομαι με στη βρώμα. Τριβόλια από εδώ, σκόνη, στον Ατάλλο. Χώματα. Τίποτα, παιδί μου. Έχω κάτσει τουλάχιστον 15 μυρμήγκια. Άστα να πάνε. Περπατάνε πάνω, σου βρίσκεις την τσάντα εκεί. Είναι και αυτό ένα θέμα. Βγαίνουν, ας πούμε, κυρίες, ίσως 9-5, ίσως κάτι. Και δεν βάζουν τίποτα. Δηλαδή, πας, απλώνεις μια κουβέρτα, τα κάνεις, το καταλαβαίνω. Εκεί δεν απλώνουνε. Δεν απλώνουν τίποτα. Τι να πω. Εντάξει, αυτά στις ταινίες συμβαίνουν, γι' αυτό μετά επιχειρήσετε όλα αυτά. Εμείς σας δίνουμε παραδείγματα προς αποθήκη. Ότι αυτά τα πράγματα δεν συμβαίνουν. 2018 έρχεται, μην προσπαθήσετε τώρα να πληρώσετε χαμένο έδαφος και να υιοθετήσετε πράξεις που βλέπετε μόνο στο σινεμά. Όπως στο σινεμά δεν μπορείς να πάρεις τα αμάξια και κάνεις πετάγματα. Όπως κάνουν αυτό και στις ταινίες δράσεως και καταδίωξεως. Έτσι ακριβώς. Είναι ακριβώς και αυτό, είναι μια ταινία καταδίωξης. Έτσι να το βλέπετε. Έτσι το βλέπετε. Επίσης, στην τέχνη, όλες οι κυρίες. Κυρίες, ναι. Πώς να το πω έτσι. Δεν ξέρω τι μου έχει να μου πει. Θα το δω αυτό. Εξάπτονται, μάλιστα. Με το να βλέπουν. Άλλα ζευγάρια να ερωτοτροπούν. Να κάνουν πράξεις. Περπατάς, ρε παιδί μου, να πιεις ένα ποτήρι νερό που θα έλεγε ο Βασίλης ο Τσάρτας, ας πούμε. Σηκώνεσαι το βράδυ, ξέρω εγώ, έχει σηκωθεί μέσα από τον ύπνο σου. Και βλέπεις το σαλόνι ένα ζευγάρι να από αυτό. Ναι, και λες. Καταρχήν. Δεν απορείς τι δουλειά για αυτό το ζευγάρι στο σαλόνι μου, Παναγιά μου. Εσείς τι κάνετε, σπίτι δεν έχετε. Στο σαλόνι μου. Ναι, και συνήθως, ας πούμε, μπορεί να είναι ο άντρας σου ή η γυναίκα σου με. Και λες πού, αγάπη μου. Μπράβο, αγάπη, δεν το είχα σκεφτεί. Να περιμένω κι εγώ τη σειρά μου. Θα το σκεφτεί, πίνω λίγο μια γουίλτσα νερό και έρχομαι. Και έρχομαι, ναι, αυτό και τέτοια. Και κάνω πιούν νερό, μάλιστα. Όντω συμβαίνουν πολλά πράγματα. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή κάποιο μπορεί μπροστά σου να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Ή ανοίγει την πόρτα στο σπίτι και του βλέπει. Αλήτες, κάτσε να έρθω κι εγώ τώρα, ας πούμε. Ναι. Και μάλιστα. Αυτά βέβαια μόνο στις ταινίες. Είναι αυτό ότι όταν βλέπεις ένα ζευγάρι από αυτό, περιμένεις τη σειρά σου υπομονετικά. Βασικά εκεί μας καταντήσανε. Εκεί μας καταντήσανε βουλιούκα και εκεί ουρά. Και εκεί περίμενε. Σαν τράπεζα. Άστα να πάνε. Επίσης, αυτό που συμβαίνει στην τέχνη είναι ότι δεν μένει κανένας παραπονεμένος. Α, όλοι καλά περνάνε. Ναι, θα έρθει η ώρα σου. Θα χτυπήσει ο γείτονας την ώρα που εσύ κάνεις ό,τι κάνεις με τον σύντροφό σου. Ναι. Να πάρει λίγη ζάχαρη, όπως προείπες. Ζάχαρη, αυτό που σου πεις, έλα και εσύ εδώ μαζί μας. Και λιβεράδες επίσης. Θα έρθει το παλικάρι να φέρει την πίτσα. Την πίτσα, ή τα γυράκια. Εάν καταλαβαίνεις τι εννοώ, ναι. Θα του πεις, α, παλικάρι μου, κάτσε στην παρέα μας. Επίσης. Είμαστε ήδη τρεις, να γίνουμε τέσσερις. Επίσης, αυτό που έχω να πω και δεν έχει καμία σχέση πραγματικότητα με τα όσα βλέπουμε στην ταινία, δεν υπάρχει περίπτωση να περιμένεις delivery από το σπίτι. Να έρθει, βρε, ποιος, πια, βάλε ποιος είναι, ας πούμε, ο αγαπημένος σου. Ο Ράιαν Γκόσλινγκ, ξέρω εγώ, τώρα να σου πω ένα όνομα. Όχι, ο Σάκης ο Ρουβάς, να σου πω, ξέρω εγώ. Κάτι γίνεται, ρε παιδί μου, έτσι ο να Αλέξης το πιάσουμε. Γεωργούλης. Άντε, είδες, το βγάλαμε με τότε. Να έρθει ο Αλέξης Γεωργούλης, να είσαι στο σπίτι, να έχει παραγγείλει τα πιτόγυρα. Ποτέ. Και να έρθει, ας πούμε, τι να σου πω, με τυραντάκι, με το έτσι, όχι, με τα μπράτσα. Δεν γίνεται. Βρε, φέρε εδώ τα πιτόγυρα, να πούμε, και να περιμένει κιόλα και μισή ώρα. Και να έτσι και δεν σε νοιάζει αν θα έρθει ο Αλέξης εκείνη την ώρα. Και να έχει πάρει τηλέφωνο στο μαγαζί και να λέει, μόλις έφυγε το παιδί, μόλις έφυγε. Καλά, αυτό το μόλις έφυγε, ναι. Την Παρασκευή παραγγείλαμε 12 πιτόγυρα. Οχ, τι λες, καλά. Ήμασταν κόσμο σπίτι. Καλέ, αυτό είναι πολύ πρόστιχο. Γιατί τι του πήγε ένα τεστ, παιδιά. Περιμέναμε 12 πιτόγυρα. Άργησε να έρθει. Άργησε να έρθει. Ναι, και μου σα άρεσε. Και όταν ήρθε. Νόμιζε ότι δεν ασχολήθηκε κανένα. Μπα, ο άλλο δεν ήρθε. Είχαμε και έτοιμα τα λεφτά και το μπουρμπουάρ. Πάρ' το φέρα να πούμε. Ελό, είμαι Αλέξο Γεωργούλη. Δεν με νοιάζει παλικάρι. Είναι όπω το άλλο σπίτι, φύγε τώρα.
Άσε τώρα να φέρω εδώ να φάμε, να πούμε και άργησες και τέτοια. Ναι. Όντως, δεν υπάρχει περίπτωση να θυσιάσουμε το delivery, γιατί έχουμε καταβάλει κόπο. Γιατί πεινάμε. Καταρχήν το delivery έχεις κάνει τόσο κόπο μέχρι να αποφασίσεις τι θα φας. Αυτό. Έχεις διαβάσει μία ώρα φυλάδια. Ναι. Έχεις συζητήσει άλλη μία ώρα με όχι. Με όλους τους υπόλοιπους, ο ένας τελειώνει. Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Ξεκινάει από το δεν. Ναι. Καλά, εντάξει, αυτό στην εκπομπή. Το δεν έχω πρόβλημα στην Βερεγγέλια. Ναι, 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 και μετά αρχίζουν τα νερά. Εγώ λοιπόν τους λέω δεν έχω πρόβλημα και τι εννοώ. Από όποιο μαγαζί και να διαλέξετε, εγώ θα βρω κάτι να φάω. Α, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι, διαλέξτε πρώτα. Ναι, διαλέξτε το μαγαζί. Δεν βοηθάς, δεν βοηθάς. Την ποιότητα. Δεν βοηθάς, γιατί ξεκινάμε από το τότε τι θα φάμε. Ναι, άμα βρούμε το μαγαζί, κάτι θα πάρουμε. Όχι, ακόμα και το τι θα φάμε. Δηλαδή, πίτσα γύρω. Δεν έχω πρόβλημα, παιδιά. Ό,τι και να διαλέξετε, εγώ βρίσκω. Δεν βοηθάει. Μα όλοι. Τι αυτό, να κάνω. Κανείς δεν έχει πρόβλημα, τι θα γίνει, ας πούμε. Οι μισοί έχουν. Μα είμαι ο Αλέξος Γεωργούλης, θέλω να μιλήσω. Θα σα απαυτώσω στο τέλος. Πάρτε μια απόφαση. Τι να κάνουμε. Παναγιά και Χριστέ. Ναι. Επίσης, ναι. Στην τέχνη. Στην τέχνη. Όλες οι κυρίες. Κυρίες. Ενθουσιάζονται για δύο πράγματα. Ναι. Τα οποία στη ζωή δεν συμβαίνει πάντα να ενθουσιάζονται. Όταν τους τα προτείνει ο παρτενέρ τους. Τι εννοείς τώρα, ας πούμε. Με προβληματίζεις. Ναι. Με προβληματίζεις. Η στοματική επαφή. Α, καλά, ναι, εντάξει. Δεν είναι πάντα το καλύτερο. Α, εντάξει, οκ, okay, ρε παιδί. Ναι. Στην ταινία δεν θα σου πει ποτέ όχι. Θα σου πει αγάπη μου, αγάπη αυτό μου, γύρισες από τη δουλειά. Γύρισε από τη δουλειά. Σε περίμενα τόσες ώρες γι' αυτό και μόνο. Ή όχι, πώς μπαίνουν μέσα, ας πούμε, σε όλο και αυτό που συμβαίνει στις ταινίες. Επίσης, στις ταινίες. Ασχέτου περιεχομένου μπαίνουν μέσα, ας πούμε, το που γυρνάνε στη δουλειά, δεν βγάζουν κάτω παπούτσια και βάζουν ένα σκουάτς και πίνουν έτσι. Μπορεί να γυρίσει άλλη κουρασμένη από τη δουλειά και να πει αγάπη μου, πού είσαι εδώ, πού είσαι εδώ. Έλα λίγο να σου πω. Αυτό ήθελα, αυτό όλη την ημέρα στο γραφείο, αυτό περίμενα. Αυτό σκεφτόμουν, ναι, σε κάθε περίπτωση. Ναι. Μα δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα, ισχύει. Ισχύει. Επίσης, δεν υπάρχει η κλασική γνωστή στάση επαφής. Το γνωστό ιεραποστολικό. Μα ποτέ! Είναι άγνωστο! Το άγνωστο, παιδί μου, αυτή τίποτα, αυτή να δει. Είναι όπως τα αρχαία, εμείς παλιά είχαμε το γνωστό και το άγνωστο. Έτσι. Το γνωστό είναι όλα τα άλλα. Και το άγνωστο αυτό. Κάτι ακροβατικά, κάτι τέτοιο, κρεμιούνται αυτό, τέτοιε ιστορίε. Η απορία μου είναι. Don't try this at home. Ναι, και χωρίς γιατρό. Ή χωρίς το ασθενοφόρο του 166 από κάτω. Α, καλά, εντάξει. Πόσο κόσμο έχει καεί στο χυλό επειδή ακριβώς επιχείρησε. Είπαμε, δεν θα πάρεις τα μάξι να κάνεις πέταγμα. Δεν θα πέσει στον 300 όροφο. Δεν κάνεις αυτά που έκανε ο πολύ σκληρός για να πεθάνει. Όχι. Αυτά τα έκανε ο Bruce Willis. Που ήξερε. Δοκιμάστε εδώ αυτά. Το θέμα είναι λίγο να γίνει την τουλίτσα. Μόνο που να γίνει και τελείωσε, ρε παιδί μου. Τα υπόλοιπα αφήστε. Αφήστε τα τώρα για άλλους. Για την τέχνη, εννοείται. Ναι, και, άλλο. Και, οι κυρίες. Ναι, κυρίες. Δεν τους είναι πάρα πολύ εύκολος ο οργασμός. Εντάξει. Στη ζωή. Εντάξει, οκ, okay, ναι. Στην τέχνη. Ουά, καλά. Είναι σαν να κάνεις. Σαν να μπαίνει η άνοιξη. Ένα τόστ. Ένα ποτήρι νερό που θα έλεγε ο Βασίλη Τσάρτες. Το ξανά. Ναι. Τόσο εύκολο. Να είδα εκεί μακριά τον Μπασινά του, πέταξε την μπάλα. Πώς εγώ είναι. Πάλευα τρεις ώρες με το ελασονίτικο. Καμία σχέση. Εκεί καταλήγουμε ότι όλα είναι. Πάλι στο φαΐ δηλαδή θα το καταλήξουμε αυτό. Ναι, σε αυτό το ελασσονίτικο. Ναι, και... σου λέω, εκεί είναι, βλέπει ο Τσάρτας μακριά τον Μπασινά, είδα από την άκρη του ματιού του τον Άγγελο. Ναι. Του έκανε την μπάσα, τελείωσε. Έτσι είναι και στις ταινίες αυτές. Ο Τσάρτας ξέρει όμως. Ο Τσάρτας ξέρει. Σωστό. Και τέλος. Και τέλος. Ο ταυτόχρονος οργασμός είναι ένας μύθος. Αυτό συμβαίνει σε όλο τον είδο της ταινίας. Ναι. Εντάξει, okay. Είτε υψηλή τέχνη, είτε απλές κανονικές ταινίες που βλέπουμε όλοι μας. Ναι. Ταυτόχρονη έτσι, ας πούμε, επιδίωξη επιθυμητού αποτελέσματος. Δεν υπάρχουν παιδιά αυτά τα πράγματα. Χρόνια να περάσουν, δεν τα καταφέρεις. Χρόνια και χρόνια τώρα, λαχταρώνει. Να έρθω οπότε, σε ταυτόχρονο, μάλιστα. Οπότε, μην παραπλανάστε από αυτά που βλέπετε. Λες ο κόσμος να μην το ξέρει τώρα. Υπάρχει κόσμος που δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει γι' αυτό. Εδώ υπάρχει το λόγο επειδή να σας διαφωτίσει, κύριε. Έχει αυτή την πολύ προσωπική επαφή με τον εαυτό του για καιρό. Ναι. Και έχει ξεχάσει πως είναι ο εξωκόσμος. Μην βγείτε τώρα έξω. Έγινε ένας σεισμουλάκος. Μην βγείτε τώρα έξω και αμέσως. Πείτε δυο χαζά, γελάσετε. Τραγουδήσετε λίγο στο μπάνιο. Και όλα αυτά. Μην νομίζω ότι μαζίζετε την τσίχλα σας και έρθει. Εκείνη η ώρα και περιμένετε ότι θα γίνουν θαύματα. Έτσι. Δεν γίνονται. Μην σας τελειώνει η ζάχαρη να την αγοράζετε, γιατί από δίπλα δεν ξέρω. Ίσως υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις, ας πούμε, κατά καιρούς που μπορεί να έχουν συμβεί τέτοια πράγματα.
άλλους τόπους, σε άλλα μέρη, σε άλλες ζωές. Δεν ξέρω, εγώ εμένα δεν μου έχει τύχει. Τι να, μα δεν τη διακοπή. Επίσης δεν μου έχει τύχει ποτέ να έρθει η γείτονας να ζητήσει ζάχαρη. Ούτε γειτόνισσα. Μα είναι παρεξηγήσιμο. Όχι. Ζάχαρη τώρα είναι εσύ πιες το σκέτο. Δεν σημαίνει αυτό. Σε λέω με λες. Εντάξει, τι να κάνουμε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Κατερίνα που μας άνοιξες τους οφθαλμούς. Πραγματικά μη σου πω μου σου πέταξες έξω. Να είστε καλά. Είναι για το καλό της χρονιάς. Για το καλό, για το καλό κάνω. Μακριά από σεισμούς. Μακριά από σεισμούς, εντάξει. Από κάκο το πιες. Από κάκο το πιες, να προσέχετε εδώ τους εαυτούς σας, τις διατροφές σας, να ακούτε λόγο επειδή να ξυπνάτε το πρωί. Το πρωί. Ψυχραιμία, κουράγιο, αυτό θα δώσουμε τις ευχές μας. Μην ταραχτείτε έτσι με αυτά που συμβαίνουν, θα περάσουν. Θα περάσουν όλα. Να κάνουμε. Δεν ελπίζουμε τίποτα, δεν φοβόμαστε τίποτα, ξυπνάμε 5 ώρα το πρωί. Τι άλλο να συμβεί. Αυτό είναι το μοτό της εκπομπής. Σε ευχαριστώ Κατερίνα μου, με συντρόφευσες. Εγώ σε ευχαριστώ. Το ποδαρικό άλλωστε είναι μια συνήθεια που έγινε λατρεία. Καλύτερο δεν μπορούσε να είναι καλύτερο. Πιο περιπετειώδες. Τέτοιου είδους ταινία τελικά. Το ποδαρικό μας. Το ποδαρικό. Λοιπόν, ακολουθεί Κωστής Τσατσαρός μέχρι και τις 10. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Μ' άρεσε αυτό το κλείσει να το λέω καμιά φορά. Ανανεώνετε το ραντεβού σας για αύριο. Για αύριο στις 6 ώρα εδώ. Κανονικά. Την άλλη Δευτέρα επιτέλους με ποδόσφαιρα θα έχουμε να πούμε. Πολύ, πολύ, πολύ πράγμα. Μείνετε συντονισμένοι. Και ντέρμπι Α2 έχω, να ξέρεις. Ηρακλής Περιστέρη. Περιστέρη 6 ώρα. Στο τελειώματα τα είπες. Αντε, γεια, γεια, γεια.